Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Εκ μέρους των εκδόσεων Γρηγόρη έχω την τιμή και τη χαρά να σας καλησπερίζω και να σας καλωσορίζω στην απόψινή βραδιά λόγου, η οποία αφορά στην νεοελληνική λογοτεχνία. Το νέο βιβλίο του καθηγητή Κωνσταντίνου Παΐδα αναμφίβολα συνιστά εκδοτικό γεγονός για τους μελετητές του έργου του Νίκου Καζαντζάκη και σίγουρα πρόκειται για ένα βιβλίο που μόλις αρχίσει κάποιος να το μελετά, είναι αδύνατο σχεδόν να το αφήσει από τα χέρια του πριν το ολοκληρώσει. Το ίδιο μπορώ να ομολογήσω ότι συνέβη και σε μένα προσωπικά. Η ιδιαιτερότητα του συγκεκριμένου βιβλίου είναι διπλή. Καταρχάς, ο συγγραφέας φωτίζει πτυχές του καπετάν Μιχάλη, του σημαντικότερου ίσως μυθιστορήματος του Νίκου Καζαντζάκη, οι οποίες έως τώρα δεν είχαν μελετηθεί. Έπειτα, στο βιβλίο αυτό αξιοποιούνται για πρώτη φορά και μάλιστα με τρόπο, θα λέγαμε, παραπληρωματικό, ερευνητικές μέθοδοι άλλων επιστημών, αυτών της ψυχολογίας και της εγκληματολογίας, και συντελείται μια απολύτως πρωτότυπη διακαλλιτεχνική προσέγγιση του έργου. Με τις Έχουμε δύο και μια χάρη. αυτόνομες και εκτενέστατες μελέτες που περιλαμβάνονται στο βιβλίο, οι μη ειδικοί αναγνώστες του έργου του Καζαντζάκη σίγουρα αντλούν σημαντικότατες πληροφορίες. Οι νέοι φιλόλογοι μειούνται, θα λέγαμε, σε πρωτότυπους και εναλλακτικούς τρόπους προσέγγισης του μυθιστορήματος και οι ειδικοί αναμφίβολα ανακαλύπτουν νέες πτυχές, οι οποίες έως τώρα δεν είχαν αναδειχθεί παρά την πλουσιότατη βιβλιογραφία που αφορά στο έργο του Νίκου Καζαντζάκη. Ως φιλόλογος, προσωπικά, πραγματικά όταν ο καθηγητής και προσωπικός μου φίλος Κωνσταντίνος Παΐδας μου απίφθινε προσωπική τιμή να συντονίσω τη σημερινή βιβλιοπαρουσίαση, δέχτηκα αμέσως για δύο λόγους. Ο πρώτος είναι ο ανθρώπινος και ο δεύτερος ο φιλολογικός. Ο κύριος Παΐδας ξεχώρισε ένα μυθιστόρημα των εφηβικών μου χρόνων και μου το παρουσίασε, ίσως καλύτερα μας το παρουσίασε, με μια ιδιαίτερη θεώρηση. Σίγουρα το βιβλίο του αποτελεί μια υπενθύμηση σε όλους ότι δεν μπορούμε να λέμε τα ίδια ή απρόσκοπτα τα ίδια για ένα μυθιστόρημα, τα ίδια δηλαδή στερεότυπα της ανάλυσης και της ερμηνείας. Η προσέγγιση της αφηγηματολογίας στη συγκεκριμένη περίπτωση προσφέρει κάτι που η μέχρι τώρα έρευνα δεν έχει συλλάβει, δηλαδή συνδέσεις νοηματικές, οι οποίες αν δεν χρησιμοποιήσεις αυτή την προσέγγιση δεν είναι ορατές, ενώ αντίθετα αν τις εφαρμόσεις, το μυθιστόρημα τελικά ξεδιπλώνεται με όλες του τις πτυχές μπροστά σου. Για όλους αυτούς τους λόγους, οι εκδόσεις Γρηγόρη θεωρώ ότι είναι ευτυχείς που προσφέρουν στο αναγνωστικό κοινό ένα τόσο σημαντικό βιβλίο. Στη απόψινή μας εκδήλωση έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε 4 διαπρεπέστατους πανεπιστημιακούς καθηγητές, οι οποίοι σίγουρα θα μας παρουσιάσουν εξαιρετικά ενδιαφέρουσες απόψεις, αλλά και θα μας αποκαλύψουν τον τρόπο με τον οποίο ο καθένας τους προσέγγισε το νέο βιβλίο του κυρίου Παΐδα. Πρόκειται, ίσως να τους ακούσατε και όλες και να τους είδατε, τον αναπληρωτή καθηγητή νεοελληνικής φιλολογίας κύριο Θανάση Αγάθο, τον καθηγητή νεοελληνικής φιλολογίας και θεωρίας της λογοτεχνίας κύριο Δημήτρη Αγγελάτο, τον ομότυπο καθηγητή ψυχιατρικής κύριο Νίκο Τζαβάρα και τον ομότυπο καθηγητή εγκληματολογίας κύριο Γιάννη Πανούση. Αν θα θέλαμε λίγα λόγια να πούμε ως προς τη διαδικασία. Καταρχάς θα μας μιλήσουν διαδοχικά οι 4 διακεκριμένοι ομιλητές μας. Εν συνεχεία ο συγγραφέας, εάν βέβαια το επιθυμεί, θα λάβει για λίγο το λόγο και θα ολοκληρώσουμε με ερωτήματα των συμμετοχόντων προς τους ομιλητές. Πρώτος κατά σειρά ομιλητής μας είναι ο κύριος Θανάσης Αγάθος, αναπληρωτής καθηγητής νεοελληνικής φιλολογίας του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών και από τους πλέον ειδήμονες στο έργο του Νίκου Καζαντζάκη. Κύριε καθηγητά, έχετε το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι μεγάλη χαρά να βρίσκομαι απόψε εδώ ανάμεσά σας στην παρουσίαση ενός πραγματικά ε, πολύ πρωτότυπου και πολύ ιδιαίτερου βιβλίου. Η χαρά μου είναι διπλή. Πρώτον γιατί είναι βιβλίο του αγαπημένου συναδέλφου και φίλου Κωνσταντίνου Παΐδα, σημαντικού βυζαντινολόγου, καθηγητή βυζαντινής φιλολογίας στο τμήμα φιλολογίας του ΕΚΠΑ, και δεύτερον γιατί είναι ένα βιβλίο πάνω στο Καζαντζάκη, του οποίου το έργο προσπαθώ να προσεγγίσω εδώ και αρκετά χρόνια. Ε,
Είναι ακριβώς όπως το είπε προηγουμένως η κυρία Βοήνου, είναι μια ιδιαίτερη μελέτη, ένα ιδιαίτερο βιβλίο, ακριβώς γιατί ε, αποτελείται από δύο μελετήματα επικεντρωμένα στο εμβληματικό μυθιστόρημα του Καζαντζάκη «Ο Καπετάν Μιχάλης». Θεωρώ ότι έχουμε μια πρωτότυπη και ουσιαστική συμβολή στις καζαντζακικές σπουδές. Το πρώτο μελέτημα του Κωνσταντίνου Παΐδα φέρει τον τίτλο «Ο Καπετάν Μιχάλης, η τέχνη της πατροκτονίας» και αποτελεί μια σύνθετη διεπιστημονική θεώρηση του καζαντζακικού μυθιστορήματος με στόχο να διερευνηθεί η πρόθεση του συγγραφέα, η intentio auctoris. Ήδη από τις πρώτες σελίδες της μελέτης του, ο Παΐδας αναρωτιέται για ποιον λόγο ο Καζαντζάκης έγραψε το συγκεκριμένο μυθιστόρημα εκεί στις αρχές της δεκαετίας του 50. Θυμίζω ότι το μυθιστόρημα κυκλοφόρησε το 1953 και προκάλεσε θύελλα αντιδράσεων στην Ελλάδα κυρίως. Παραθέτω λοιπόν από τον Παΐδα, αποσκοπούσε, εννοείται ο Νίκος Καζαντζάκης, στο να συνθέσει ένα κριτικό έπος, επηρεασμένος πιθανότατα αφενός από τη μεγάλη του αγάπη για την ιδιαίτερη πατρίδα του και αφετέρου από τη συστηματική ανασχόλησή του με τη μετάφραση των ομηρικών επών. Απέβλεπε στο να διατυπώσει σε ένα μυθιστόρημα τα προσωπικά βιώματα της παιδικής του ηλικίας κατά την ταραγμένη περίοδο των τελευταίων κριτικών επαναστάσεων του 19ου αιώνα. Ποθούσε στο πλαίσιο ενός ιστορικού μυθιστορήματος να αναδείξει σε λογοτεχνικό ήρωα τον πατέρα του για να εκδηλώσει δημοσίως την αγάπη, τον σεβασμό και την ευγνωμοσύνη του προς εκείνον. Κλείνει το παράθεμα. Ως προς την πρώτη υπόθεση εργασίας, ο μελετητής θεωρεί βεβαίως δεδομένη την αγάπη του συγγραφέα για τα ομηρικά έπι και τις άμεσες ή έμεσες επιδράσεις που δέχεται από αυτά, αλλά διαφοροποιεί τα στοιχεία αυτά από την συγγραφική πρόθεση. Όπως πολύ σωστά τονίζει ο Παΐδας, άλλο πράγμα οι επιδράσεις και άλλο πράγμα η συγγραφική πρόθεση. Ως προς την απόβλεψη του Καζαντζάκη να αποτυπώσει τα βιώματα της παιδικής του ηλικίας και να αποδώσει τα δύστινα χρόνια των τελευταίων κριτικών επαναστάσεων, στόχευση που δηλώνεται ρητά από τον ίδιο το συγγραφέα στον πρόλογο της τρίτης έκδοσης του μυθιστορήματος το 1957, ο Παΐδας την αμφισβητεί έντονα, θεωρώντας την ως ένα συνειδητό παιχνίδι της εξαπάτησης, της παραπλάνησης, που συνδυάζεται με την επιχειρούμενη στον ίδιο πρόλογο απόπειρα σύνδεσης του μυθιστορήματος με τον αγώνα του κυπριακού ελληνισμού και την εξέγερση της ΕΟΚΑ τον Απρίλιο του 1955. Τώρα, ως προς το τρίτο ερώτημα, ο μελετητής υπενθυμίζει ότι έχει υποστηριχθεί βάσιμα η άποψη ότι η σχέση του μυθιστορηματικού ήρωα Καπετάν Μιχάλη με τον αληθινό Μιχάλη Καζαντζάκη, τον πατέρα του συγγραφέα, είναι μάλλον περιορισμένη, με μόνα κοινά στοιχεία τον αυστηρό και αυταρχικό χαρακτήρα τους και την έντονη φιλοπατρία τους. Και παραθέτει μια σειρά πολύτιμων πληροφοριών που δίνει ο ίδιος ο συγγραφέας και στοιχείων του έργου του, τα οποία πιστοποιούν ότι η σχέση πατέρα-γιου κάθε άλλο παρά στοργική, ανέφελη και γόνιμη υπήρξε. Το κεφάλαιο «Ο Κύρις», από την αναφορά στον Γκρέκο, όπου σκιαγραφείται με ζωηρά χρώματα η αυστηρή, εσωστρεφής προσωπικότητα του Μιχάλη Καζαντζάκη και η βαριά σκιά που ρίχνει στα μέλη της οικογένειάς του, οι απόψεις της Λιλή Ζωγράφου και του Γιάννη Βουδέλη για τις σχέσεις του Καζαντζάκη με τον πατέρα του και η απροκάλυπτη έκφραση των αμφίθυμων συναισθημάτων του Νίκου για τον πατέρα του σε επιστολή που στέλνει στη σύζυγό του Ελένη μόλις έχει μάθει τον θάνατό του. Ο Παΐδας θεωρεί ότι η αποτυχημένη κριτική επανάσταση του 1889 χρησιμεύει απλώς ως ιστορικός καμβάς, πάνω στον οποίο αποτυπώνεται το αληθινό κεντρικό θέμα του έργου. Με τα λόγια του Παΐδα, το ανομολόγητο και παράφορο ερωτικό πάθος του Καπετάν Μιχάλη, το οποίο οδήγησε τον ίδιο στην αυτοκαταστροφή και ζημίωσε τον αγώνα για την απελευθέρωση της Κρήτης. Ο μελετητής ξεδιπλώνει με προσεκτικά ζυγισμένα βήματα και γόνιμη επιχειρηματολογία τη δική του άποψη για τη συγγραφική πρόθεση του Καζαντζάκη, σύμφωνα με την οποία η αρχική, σχεδόν εξειδανικευμένη εικόνα του Καπετάν Μιχάλη ως ατόμου με απόλυτη αυτοκυριαρχία και υψηλό ήθος, σταδιακά υπονομεύεται, αποδομείται και τελικά καταρακώνεται, καθώς ο ήρωας
ερωτεύεται την Εμινέ, τη γυναίκα του αδερφοχτού του Νουρίμπεϊ, κυριεύεται από το ανεξέλεγκτο ερωτικό πάθος για μια ανάπιστη, φθονεί τον Πολυξίγκη που γίνεται εραστής της Εμινέ, γίνεται αίτιος της εκπόρθησης και της πυρπόλησης της μονής του αφέντη Χριστού, απαξιώνεται ηθικά από σεβαστά πρόσωπα της τοπικής κοινωνίας, οδηγείται στη δολοφονία της Εμινέ προκειμένου να γλιτρωθεί από το πάθος του και καταλήγει στην αυτοκτονία ουσιαστικά, παρασύροντας και άλλους σε μια άσκοπη θυσία και στερώντας από την Κρήτη πολύτιμους πολεμιστές. Κατά την άποψη του Παΐδα, ο συγγραφέας σκιαγραφεί την κεντρική μορφή του μυθιστορήματός του ως άτομο μη φυσιολογικό, με μη κανονική προσωπικότητα, αυτοεγκλωβισμένο στο υπερεγώ του, άτομο το οποίο επιθυμεί διαρκώς να ικανοποιεί την ανάγκη του για κυριαρχία και που προσλαμβάνει τη σεξουαλικότητα ως το βασικότερο ανασταλτικό παράγοντα για την εκπλήρωση του χρέους απέναντι στην πατρίδα, με αποτέλεσμα να οδηγείται σε μια σφοδρότατη σύγκρουση ανάμεσα στην αφυπνισμένη, αυτοενοχοποιημένη σεξουαλικότητά του και το έως τότε κυρίαρχο υπερεγώ του. Για τον Παΐδα, ο καπετάν Μιχάλης σκιαγραφείται από τον συγγραφέα ως άτομο ανάλγητο και νευρωτικό, με αδύναμο χαρακτήρα, άτομο που από πολύ νωρίς εξελίσσεται σε αντιήρωα, αφού χάνει όλα τα ηθικά ορίσματα πάνω στα οποία είχε δομήσει τον έως τότε εφυπόληπτο βίο του και ό,τι είχε κερδίσει με την έως τότε άψογη προσωπική του διαδρομή. Αυτοεκτίμηση, αξιοπρέπεια, κοινωνική αποδοχή κλπ. Στο όνομα ενός απαγορευμένου από το υπερεγώ του, αλλά και από άλλες συνθήκες εξωτερικές και ανομολόγητου ερωτικού πάθους. Ο Παΐδας τονίζει ότι η έλξη που η Εμινέ ασκεί στον καπετάν Μιχάλη οφείλεται στη σεξουαλική χειραφέτησή της και οριοθετεί την αντίθεση ανάμεσα σε αυτήν και την Κατερίνα, τη σύζυγο του ήρωα. Η Κατερίνα λειτουργεί ως θεματοφύλακας του οικογενειακού και κοινωνικού αξιακού κώδικα, συμβάλλοντας στην ευπίθεια και στην ψυχολογική σταθερότητα του Μιχάλη, ενώ η Εμινέ λειτουργεί ως καταλύτης που δυναμητίζει όλα τα δομικά στοιχεία της ταυτότητας του Μιχάλη, δηλαδή το χρέος απέναντι στην πατρίδα, την πίστη, την οικογένεια και τους προγόνους. Κατά τον μελετητή, η δολοφονία της Εμινέ από τον καπετάν Μιχάλη συνιστά έγκλημα του υπερεγώ, σύμφωνα με το σχήμα του Λακάν. Δηλαδή, παραθέτω, έγκλημα το οποίο επιτελεί τιμωρητική λειτουργία και μάλιστα δυτή. Η Εμινέ θύμα ενσαρκώνει το μύθο της ειδωνοθυρίας, της σεξουαλικής ακολασίας, της συνειδητής περιφρόνησης για κάθε ηθικό κοινωνικό κανόνα και της αμπιστίας εξού και πρέπει να τιμωρηθεί. Κλείνει το παράθεμα. Με το έγκλημα που διαπράττει ο δράστης, λοιπόν, ο καπετάν Μιχάλης τιμωρεί το θύμα Εμινέ και αυτοτιμωρείται, κατευθυνόμενος από ευγενές κίνητρο, την υποτιθέμενη αφοσίωση στο όραμα της απελευθέρωσης του νησιού του και από ευτελές κίνητρο την επιθυμία οικειοποίησης του ερωτικού αντικειμένου του πόθου του και υποκινούμενος και από 3 τυχαία περιστατικά τα οποία δημιουργούν συνθήκες που ο ίδιος αδυνατεί να διαχειριστεί. Την πυρπόληση της μονής του αφέντη Χριστού, τη λογομαχία κατά τον καπετάν Ελιά, ο οποίος του θέτει το αμήλικτο ερώτημα πόση ψυχή και τι ψυχή του έχει απομείνει, και η συνάντηση με το γέρο που αναθεματίζει τον αίτιο της καταστροφής του μοναστηριού. Πρόκειται για τυπικό παράδειγμα ερωτικού εγκλήματος. Πράξη εγωκεντρική, λέει ο Παΐδας, με ψευδοαπονεμητική προσωπική δικαιοσύνη και με προσδοκόμενη απελευθερωτική λειτουργία για το θήτη. Μια ιδιαίτερη παράμετρος που ο Παΐδας εξετάζει στη δολοφονία της Εμινέ και η οποία μέχρι τώρα δεν έχει επισημανθεί από την κριτική είναι η απουσία πρόκλησης του θύματος απέναντι στο δράστη ή αντίδρασης απέναντι σε ό,τι συναισθάνεται ότι θα συμβεί, στοιχείων που ο Ετιέν ντε Γκρέφ στη μελέτη του εγκλήματα έρωτας και εγκλήματα από έρωτα θεωρεί ότι μπορεί να εμφανιστούν κατά τη φάση της κατάστασης κρίσης και να οθήσουν το δράστη να θεωρήσει το έγκλημα ως επιβεβλημένη λύση. Αυτή την απουσία υποκαθιστούν κατά κάποιο τρόπο τα ιερά εικονίσματα που βρίσκονται στο δωμάτιο όπου διαπράττεται το έγκλημα και τα οποία υπενθυμίζουν στον καπετάν Μιχάλη τα ιδεώδη που έχει απεμπολίσει λόγω του πάθους του για την Εμινέ. Η επιλογή αυτή κατά το μελετητή συντελεί στην απόπειρα πλήρους αποδόμησης του καπετάν Μιχάλη και απομακρύνει κάθε περιθώριο ταύτισης του αποδέκτη της αφήγησης με το δράστη του ερωτικού εγκλήματος.
Επιπρόσθετα, ο Παΐδας προβαίνει σε ενδιαφέρουσες επισημάνσεις σχετικά με τη λειτουργία του φωνικού οργάνου του μαυρομάνικου μαχαιριού και ως φαλικού συμβόλου, με το οποίο ο καπετάν Μιχάλης επιχειρεί να πραγματώσει τη σεξουαλική του επιθυμία, οικειοποιούμενος το αντικείμενο του ερωτικού πάθους. Και αντιμετωπίζει την απόφαση του ήρωα να σκοτώσει την Εμινέ ως το αποτέλεσμα ενός αριστοτεχνικά οργανωμένου σχεδίου εγκλωβισμού από την πλευρά του συγγραφέα, ενός σχεδίου το οποίο διαρθρώνεται σε δύο βρόχους, την καταλυτική επίδραση της ιστορίας του Οθέλου και της ιστορίας του καπετάν Μάντακα στο υποσυνείδητο του καπετάν Μιχάλη, και το γεγονός βέβαια ότι ο τελευταίος αγνοεί ότι και η Εμινέ τον επιθυμεί ερωτικά, και μάλιστα περισσότερο από το σύζυγό της Νουρή και τον εραστή της Πολυξήγη. Ο μελετητής κάνει ερεθιστικά σχόλια αναφορικά και με το γεγονός ότι ο ήρωας του Καζαντζάκη αποφεύγει να κάνει εγκλήματα αφανισμού, δηλαδή να εξοντώσει τα δύο πρόσωπα εμπόδια, τον Νουρή, σύζυγο της Εμινέ, και τον Πολυξήγη, εραστή της, πράγμα που ενδεχομένως θα του επέτρεπε να ικανοποιήσει τη σεξουαλική του επιθυμία για την Εμινέ. Αυτή η επιλογή επιβαρύνει ακόμη περισσότερο την εικόνα που διαμορφώνει ο αποδέκτης της αφήγησης για τον καπετάν Μιχάλη, καθώς τα δύο ερωτικά τρίγωνα που σχηματίζονται, όπου και στα δύο υπάρχει και ο Μιχάλης και η Εμινέ, ο ήρωας βάφει το μαχαίρι του μόνο με το αίμα της Εμινέ, η οποία δεν φέρει ουσιαστικά καμιά ευθύνη για το δικό του ηθικό εκτροχιασμό. Ο φόνος της Εμινέ κορυφώνει το ψυχικό πάθος του ήρωα και τον οθεί να χάσει το νόημα της ζωής και να επιδιώξει την αυτοτιμωρία του, ώστε, με τα λόγια του Παΐδα, να οικειοποιηθεί το αντικείμενο του ερωτικού πάθους του σε έναν υπερβατικό χωροχρόνο, στον οποίο δεν θα υπάρχουν όλα όσα του απαγόρευαν να την κατακτήσει εν ζωή. Ο αντιηρωικός θάνατος του καπετάν Μιχάλη είναι η πιο ισχυρή απόδειξη της αδυναμίας του να διαχειριστεί την επιβολή του υπερεγώ του στην ατομική του βούληση και στην καταπιεσμένη σεξουαλικότητά του. Με βάση την ανάλυση του, ο Παΐδας οδηγείται στο συμπέρασμα ότι στον καπετάν Μιχάλη ο Καζαντζάκης δεν ηρωοποιεί τελικά τον πατέρα του, ούτε τον αναδεικνύει σε επικό ήρωα, αλλά τον τιμωρεί και τον εκδικείται, υποβάλλοντας το χαρακτήρα του καπετάν Μιχάλη σε ένα επώδυνο μαρτύριο το οποίο τον συντρίβει ολοκληρωτικά. Έτσι, αυτή η ιδιότυπη λογοτεχνική αθανασία την οποία προσφέρει ο συγγραφέας στον πατέρα του Μιχάλη Καζαντζάκη μέσω του συγκεκριμένου μυθιστορήματος είναι, κατά την άποψη του μελετητή, στην πραγματικότητα μια αιώνια τιμωρία εκδίκηση. Θα πρέπει να τονιστούν το πάθος και η συνέπεια με τα οποία ο Παΐδας υποστηρίζει τις απόψεις του, συχνά τολμηρές, και η ευρεία διαπιστημονική του σκοπιά, που αξιοποιεί θεωρητικά εργαλεία από τα πεδία της φιλολογίας, της εγκληματολογίας και της ψυχανάλυσης. Ο μελετητής θα πρέπει να επενεθεί και για την παρησία του. Δεν διστάζει, όταν και όπου το κρίνει απαραίτητο, να αμφισβητήσει τις απόψεις σημαντικών μελετητών του Καζαντζάκη και να αντιπαρατάξει τη δική του επιχειρηματολογία, χρησιμοποιώντας πλούσια βιβλιογραφία. Το δεύτερο μελέτημα του βιβλίου έχει τίτλο «Η λειτουργία των εικονικών αναπαραστάσεων στον καπετάν Μιχάλη» και ξεκινά με μια εντυπωσιακή παράθεση πληροφοριών που αρδεύονται από επιστολές και ημερολόγια του Καζαντζάκη και πιστοποιούν τη γνωστή αγάπη και τη βαθιά γνώση του κριτικού συγγραφέα για τις εικαστικές τέχνες. Το κύριο μέρος του μελετήματος πάντως είναι η παρουσίαση και η ανάλυση της λειτουργίας των κοσμικού χαρακτήρα προσωπογραφιών και των ιερών εικόνων στο μυθιστόρημα «Ο καπετάν Μιχάλης», με δεδομένο ότι δεν συνιστούν απλές εκφράσεις, αλλά αποτελούν στοιχεία που επηρεάζουν την πλοκή και δρούν καταλυτικά σε βαθμό που σε κάποιες περιπτώσεις η λειτουργία τους εξισώνεται με εκείνη των δρόντων προσώπων της αφήγησης. Ο Παΐδας εξετάζει τις προσωπογραφίες ηρώων του 1821, όπως ο Καραϊσκάκης και ο Διάκος, στο σπίτι του καπετάν Μιχάλη, παρουσιασμένες πρώτα υπό την προοπτική της συζύγου του Κατερίνας και ύστερα υπό την προοπτική του ιδίου, αλλά και υπό την προοπτική ενός δευτερεύοντος, μάλλον γραφικού χαρακτήρα, της Κατινίτσας της Κρασογιώργιανας. Τη λιθογραφία του Σαμψόν, και αυτή ειδωμένη υπό την προοπτική της Κατερίνας και με έντονη τη διάθεση να αναδειχθούν στο μέλλον αναλογίες μεταξύ του ήρωα του μυθιστορήματος και του Σαμψόν, αλλά και ανάμεσα στην Εμινέ και τη Δαλιδά. Το εικόνισμα του Αρχαγγέλου Μιχαήλ, που ειδωμένο άλλοτε υπό την προοπτική της Κατερίνας και άλλοτε υπό την προοπτική του καπετάν Μιχάλη,
επανέρχεται σε διαφορετικά σημεία της αφήγησης με διαφορετική λειτουργία κάθε φορά. Το εικόνισμα του αφέντη Χριστού, που περιγράφεται στο πλαίσιο της εντός εισαγωγικών ευλογημένης ερωτικής δραστηριότητας των δύο νεόνυμφων, του Καγιαμπή και της Καρουφαλιάς. Τα εικονίσματα του Αγίου Μινά, πολιούχου του Μεγάλου Κάστρου, που κάνει παρεμβάσεις θαυματουργικές σε ατομικό αλλά και σε συλλογικό επίπεδο στη ζωή των κατοίκων της πόλης, με αποτέλεσμα να αναδεικνύονται έντονα η ευσέβεια και η λαϊκότροπη πίστη τους. Το εικόνισμα του Αγίου Γεωργίου, το οποίο προβάλλει το ηρωικό φρόνημα αλλά και την ειδιπάθεια του Πολυξίγκη. Το εικόνισμα της Παναγιάς της Αμπελιώτισσας, που περιγράφεται υπό την προοπτική του Βεντούζου, ενός από τους δευτερεύοντες με μάλλον κομικά στοιχεία χαρακτήρας του μυθιστορήματος. Τα εικονίσματα του Αγίου Νικολάου και του Αγίου Φανουρίου, που βρίσκονται στο σπίτι της Βαγγελιός και συνδέονται με τις ιδιότητες του πρικοδότη των ορφανών κοριτσιών και του φανερωτή των γαμπρών στις άγαμες κοπέλες. Εικονίσματα τα οποία εύστοχα ο μελετητής συνδέει με την οσυρή σχέση ανάμεσα στη Βαγγελιό και τον αδερφό της. Το εικόνισμα του Αγίου Νικολάου, το οποίο προσθέτει στο πορτρέτο του καπετάν Στεφανή το στοιχείο της ευσέβειας και της μακροθυμίας. Οι διάφορες λιθογραφίες του Πατριάρχη Κωνσταντινουπόλεως, του Τσάρου της Ρωσίας και του ναού της Αγίας Σοφίας Κωνσταντινουπόλεως, καθώς και οι φωτογραφίες Μητροπολιτών και Επισκόπων στο Δεσποτικό. Το εικόνισμα της Σταύρωσης της Κρήτης, φιλοτεχνημένο από τον θεοφοβούμενο και αλαφροίσκιωτο Μούρτζουφλο, που αποκαλύπτει ο Μητροπολίτης στους τρεις δημογέροντες. Το εικόνισμα του Χριστού της Μεσκινιάς, όπου ο Ιησούς απεικονίζεται να έχει απολέσει εξαιτίας της λέπρας τα δάκτυλα και τη μύτη του, ενώ τα σημάδια της αρχόμενης ύψης του άνω χείλος του είναι εμφανή. Τα εικονίσματα του αφέντη Χριστού και τα υπόλοιπα εικονίσματα στο σπίτι του Μανούσακα, το εικόνισμα της Παναγίας, το τέμπλο στο ναό του Αγίου Μινά, ενώπιον του οποίου η έντρομη Νοεμή κάνει τη δέησή της όταν αισθάνεται ότι απειλούνται τόσο η ίδια όσο και το έμβριο που κυοφορεί από το φάντασμα του Κοσταρού, η προσωπογραφία του Πασά του Μεγάλου Κάστρου, η οποία τρόπον τεινά αποκαθιστά την ισορροπία δυνάμεων ανάμεσα στον Πασά και τον Μητροπολίτη. Τέλος, τα εικονίσματα της Παναγίας, του Αρχαγγέλου Μιχαήλ και της Αγίας Εκατερίνης στο σπίτι της Καλλιός, όπου πραγματοποιείται η δολοφονία της Εμινέ από τον Μιχάλη. Ο Παΐδας καταλήγει στο συμπέρασμα ότι η θέαση των προσωπογραφιών και των εικονισμάτων προσκαλεί στα πρώτα πρόσωπα που τις αντικρίζουν εσωτερικό μονόλογο, διάλογο ή υποσυνείδητες σκέψεις ή διάφορα συναισθήματα, και έτσι αναδεικνύονται η ψυχολογική τους κατάσταση, οι επιθυμίες, ακόμη και το υπερεγώ τους. Επισημαίνει επίσης την ενίσχυση της εικονοποιίας της αφήγησης και την εναργέστερη οπτικοποίηση του μυθοπλαστικού κόσμου στην αντίληψη του αποδέκτη της αφήγησης, αλλά και την τάση του Καζαντζάκη να συνδυάζει στοιχεία από διαφορετικά υπαρκτά εικαστικά πρότυπα, τα οποία γνωρίζει και εκτιμά, επιχειρώντας να επιτύχει μια ιδανική σύνθεση που να ανταποκρίνεται πλήρως στους συμβολισμούς που κάθε φορά επιθυμεί να αναδείξει. Το δεύτερο αυτό μελέτημα, πέρα από τις πολύ ενδιαφέρουσες παρατηρήσεις αναφορικά με το ρόλο των ιερών εικόνων και των κοσμικού χαρακτήρα προσωπογραφιών στην εξέλιξη της πλοκής και στη διαμόρφωση των χαρακτήρων του μυθιστορήματος, προσφέρει και εξαιρετικά πολύτιμο πληροφοριακό υλικό για την ιστορία και την εικονογράφηση του παλαιού Ιερού Μητροπολιτικού Ναού του Αγίου Μινά Ηρακλείου, από το εικονογραφικό πρόγραμμα του οποίου εμπνέεται σε κάποιες περιπτώσεις ο συγγραφέας, πράγμα το οποίο πιστοποιεί την επίδραση του βιωματικού στοιχείου και την πρόθεσή του να προσδώσει ρεαλισμό στο έργο του. Επιλογικά, με το ωραίο βιβλίο του, ο Κωνσταντίνος Παΐδας προσφέρει δύο διαφορετικούς, εξίσου καλογραμμένους, τεκμηριωμένους και βιβλιογραφικά ενημερωμένους οδηγούς ανάγνωσης του πολυσυστημένου μυθιστορήματος του Νίκου Καζαντζάκη, φωτίζοντας νέες πτυχές του έργου και αποδεικνύοντας ότι τα πραγματικά αξιόλογα λογοτεχνικά έργα, όσο και αν έχουν μελετηθεί, είναι πάντοτε πρόσφορα σε νέες ερμηνευτικές προσεγγίσεις. Αυτά. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς θερμά, κυρία Γάθε, για την τόσο ενδιαφέρουσα ομιλία σας, η οποία νομίζω ότι διανθίστηκε πολύ γόνιμα από την παράθεση αποσπασμάτων από το βιβλίο, και μας ξεδίπλωσε κέρια σημεία της μελέτης με εντυπωσιακή παράθεση λεπτομεριών. Αν θα μπορούσα κάτι να ξεχωρίσω, δύο σημεία από την ομιλία σας, είναι ότι
Όσον αφορά στο πρώτο μελέτημα ότι ο κύριος Παΐδας επενείται για την παρησία του να διατυπώσει γνώμη και να συνδιαλεχθεί με την προθύστερη βιβλιογραφία, ενώ όσον αφορά το δεύτερο, μέσα από όλα όσα αναφέρατε, μπορούμε να πούμε ότι παρατίθεται ένα πολύτιμο πληροφοριακό υλικό από την ιστορία και τονίζεται η αξία του βιωματικού στοιχείου σε ένα έργο. Ακριβώς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Προχωράμε τώρα στο δεύτερο κατά σειρά απόψινό μας ομιλητή, τον κύριο Δημήτρη Αγγελάτο, καθηγητή νεοελληνικής φιλολογίας και θεωρίας της λογοτεχνίας του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Κύριε καθηγητά, έχετε εσείς το λόγο. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Βέβαια, ο αγαπητός Θανάσης δεν νομίζω ότι έχει αφήσει και πολύ περιθώριο στους άλλους τρεις εισηγητές, διότι ήταν τόσο διεξοδικός και τόσο έτσι, ξεκάθαρος, ώστε ακόμα και αν κάποιος δεν είχε διαβάσει ή δεν πολύ συμπαθεί τον καπετάν Μιχάλη του Καζαντζάκη, αυτομάτως να τον γυρίσει πίσω στην σωστή οδό. Έτσι λοιπόν θα μείνω κάνοντας μια αφαίρεση όσων είχα κατά νου να πω. Θα μείνω στα μεθοδολογικά ζητήματα της εργασίας του αγαπητού Κώστα, αφού προηγουμένως τονίσω ότι η εργασία αυτή δείχνει κατά την κρίση μου ότι συνάδελφοι από άλλα πεδία φιλολογικής έρευνας, προκειμένου της βυζαντινής φιλολογίας, με πολύ δόκιμο τρόπο και με πολύ συστηματικό, θα έλεγα, από μεθοδολογική άποψη τρόπο, περνούν σε ζητήματα της νεοελληνικής φιλολογίας. Δεν είναι πολύ συνηθισμένο, επομένως όποτε το διαπιστώνουμε, το βλέπουμε, είναι καλό να το τονίζουμε και να το επενούμε, όπως στην περίπτωση του αγαπητού Κώστα που το αξίζει ο έπαινος. Θα περάσω λοιπόν λίγο στα μεθοδολογικά ζητήματα, διότι ο Κώστας έχει ένα ενδιαφέρον επίσης δεν συνηθισμένο τόσο πολύ. Οι συνάδελφοι τη Βυζαντινή Φιλολογία θα μου τα επιβεβαιώσουν εδώ που βρίσκονται, που δεν είναι πολύ συνηθισμένο στους συναδέλφους των Βυζαντινών σπουδών την ενασχόληση με την αφηγηματολογία. Και ως προς αυτό επίσης έχει ενδιαφέρον η ενασχόλησή του αυτή, καθώς ανοίγει ένα πεδίο, τουλάχιστον στην Βυζαντινή Φιλολογία, ιδιαίτερα ενδιαφέρον. Τώρα, όσον αφορά τα αφηγηματικά, τις αφηγηματικού τύπου, εν πάση περιπτώσει, προσεγγίσεις, που είναι πάρα πολλές, πολλών ειδών και πολλών κλιμάκων, θα έλεγα, η επιλογή του Κώστα είναι να μείνει στο τυπικό, παραδοσιακό και πάρα πολύ καλό και δόκιμο σχήμα του Ζεράρ Ζενέτ στα Figure Trois. Ένα σχήμα το οποίο βεβαίως έχει δεχτεί αρκετή κριτική στα χρόνια που πέρασαν και όσο ο Ζενέτ ζούσε το επαναπροσδιόριζε, το τροποποιούσε. Εν πάση περιπτώσει, με όλη την κριτική που έχει δεχτεί το σχήμα αυτό, εξακολουθεί να παραμένει ένα αρκετά συμπαγές και σοβαρό αφηγηματικό έτσι, σχήμα. Τώρα, λίγο να διορθώσω αυτά που είπε η κυρία Βόηνου στην αρχή, ότι οι αφηγηματικές προσεγγίσεις είναι πάρα πολύ συνηθισμένες στο πεδίο της νεοελληνικής φιλολογίας. Δεν είναι κάτι το γνωρό, ξέρετε, είναι πάρα πολλές. Πάρα πολλές, δηλαδή όνο και άστι αριθμός. Επομένως, να δούμε λιγάκι τώρα τι γίνεται με τα αφηγηματικά, έτσι όπως τα δουλεύει ο Κώστας. Είναι σωστό ότι η χρήση των εικόνων έχει μία αφηγηματική λειτουργία. Ή, εν πάση περιπτώσει, προσδίδει στην αφηγηματική πλοκή μια ορισμένη διάσταση που θα μπορούσε βέβαια με άλλους τρόπους να τις καλύψει ο Καζαντζάκης. Η επιλογή του να φέρει μέσα στον αφηγηματικό ιστό ένα εικονογραφικό πρόγραμμα, αυτό έχει μεγάλο ενδιαφέρον από άποψη αφηγηματική, από άποψη θεωρητική και εσχάτως βεβαίως και από άποψη διαμεσική. Η μελέτη του Κώστα επιγράφεται, δίνει το στίγμα της ως διεπιστημονική και διαμεσική και διακαλλιτεχνική προσέγγιση. Λίγο να πούμε για την περίπτωση αυτή, δηλαδή των διαμεσικών, όπως λέμε, διακαλλιτεχνικών σπουδών.
Εκεί μας ενδιαφέρει πάρα πολύ τι γίνεται με την σύγκληση διαφορετικών μέσων έκφρασης, διαφορετικών καλλιτεχνικών μέσων έκφρασης. Πώς δηλαδή και με ποιους τρόπους τα μέσα, τα διαφορετικά μέσα, εν προκειμένου ο λόγος και η ζωγραφική εικόνα και πάει λέγοντας, πώς τα μέσα αυτά συνυπάρχουν, συμβιώνουν στη λογοτεχνία και αυτή η συμβίωση τη δημιουργεί. Αυτό είναι, θα έλεγα, μια αρκετά προχωρημένη, στο επίπεδο της ερμηνείας των λογοτεχνικών κειμένων, αρκετά προχωρημένη προσέγγιση, πάνω στην οποία αρκετοί δουλεύουν πια σήμερα. Για να γυρίσω στην κατεύθυνση που κάνετε, στην κατεύθυνση του Κώστα, επιχειρεί κάτι λοιπόν πολύ ενδιαφέρον, από μεθοδολογική άποψη. Δηλαδή, επιχειρεί να συνδέσει την παρουσία της εικόνας μέσα στον αφηγηματικό ιστό και να προσεγγίσει τη λειτουργία αυτού του διαμεσικού υλικού, δηλαδή της εικόνας, στον αφηγηματικό ιστό. Είναι σωστό ότι επισημαίνει πολύ σωστά πολλές περιπτώσεις που η εικόνα δημιουργεί ή εν πάση περιπτώσει γίνεται εστία για συμπεριφορές των ηρώων, λεκτικές, ρηματικές ή μη, δηλαδή σκέψεις κτλ. Ωστόσο, αυτό που δημιουργούν συνήθως οι εικόνες, που με τον ένα τον άλλο τρόπο εγκιβωτίζονται, ενοφθαλμίζονται μέσα στην αφηγηματική πλοκή ενός μυθιστορήματος, είναι κάτι συνθετότερο. Είναι κάτι συνθετότερο με την έννοια ότι ορίζουν, ενώ είναι εγκολπωμένες στην αφήγηση, είναι ενοφθαλμισμένες στην αφήγηση, ορίζουν εντάσεις. Και αυτό γιατί? Γιατί ο Καζαντζάκης θα μπορούσε, όπως είπα πριν λίγο, θαυμάσια να τις έχει αποφύγει. Να έχει χρησιμοποιήσει άλλες αφηγηματικές τεχνικές. Ωστόσο, το γεγονός ότι επιλέγει να φέρει μέσα στον αφηγηματικό ιστό τις εικόνες δημιουργεί μία ορισμένη ένταση. Καθώς είναι ως μέσα, ας πούμε, στην επικράτεια του ρήματος, της λέξης, της αφήγησης, να εγκιβωτίζεται μια άλλη διαμετρικά αντίθετη από αυτή την ρηματική επιφάνεια ένταση, που είναι η ένταση της εικόνας. Βεβαίως, δεν μπορούμε τα κρίσιμα ζητήματα να αντιμετωπίσουμε γενικευτικά, αλλά ο Κώστας, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, ο Κώστας επιχειρεί ακόμα και σε αυτό το επίπεδο να ανοίξει ένα διάλογο με τον δεύτερο αυτόν εγκιβωτισμένο μέσα στην αφήγηση κόσμο της εικόνας. Δίνει ένα καλό παράδειγμα λοιπόν η δουλειά αυτή, πολύ, πώς να το πούμε, ένα καλό μεθοδολογικό παράδειγμα η προσέγγιση του αυτή για μια προσέγγιση καθαρά διαμεσική, όπου ακριβώς κάποιος θα μπορούσε ή κάποια θα μπορούσε να μελετήσει την ιδιαίτερη ένταση που δημιουργεί το εικονογραφικό πρόγραμμα που φέρνει μέσα στην αφήγησή του Καζαντζάκης. Ένα παράδειγμα μόνο θα σας αναφέρω για να μην σας κουράσω περαιτέρω. Είναι το παράδειγμα της εικονογράφησης του Χριστού της Μεσκινιάς. Αυτό νομίζω ότι είναι ένα εξαιρετικό παράδειγμα, πολύ δραστικό παράδειγμα, για να γίνει κατανοητή η τρομερή ένταση, η άλλη τάξεως από το ρηματικό αφηγηματικό πεδίο ένταση που δημιουργεί η εικόνα. Έτσι λοιπόν, εκεί η λεπρή του κάστρου με έναν ηγούμενο, με έναν παπά, ο οποίος είναι ζωγράφος, ο οποίος είναι και αυτός λεπρός, απεικονίζουν το δικό τους Χριστό. Όχι τον Χριστό του νόμου, τον Χριστό τον πλήρως αποδεκτό, αλλά αποδίδουν το δικό τους Χριστό. Έναν Χριστό δηλαδή που είναι ακριβώς όπως και εκείνοι. Και αυτό μας φέρνει φυσικά στα παλαιότερα παραδείγματα, ήδη από τους αρχαϊκούς χρόνους και ακόμα πιο πίσω, ότι οι Θράκες και οι Αιθίωπες ζωγράφιζαν τους θεούς.
όπως ακριβώς ήταν και οι ίδιοι. Δεν τους ζωγράφιζαν έτσι όπως θα θέλαν οι άλλοι λευκοί ή όποιοι άλλοι να τους ζωγραφίσουν, τους ζωγράφιζαν όπως ήταν εκεί. Αυτή λοιπόν η εικόνα του λεπρού Χριστού δημιουργεί μέσα στον αφηγηματικό ιστό μία εξαιρετική ένταση οπτική και οπτικής και εικαστικής τάξης. Θέλω να πω δηλαδή ότι από τις επισημάνσεις του Κώστα, τις σωστές επισημάνσεις του Κώστα για την αφηγηματική λειτουργία των εικόνων μπορεί να ανοίξει ένας θαυμάσιος δρόμος για να γίνει μια δουλειά που θα μας πάει στο καθαρά διαμεσικό διακαλλιτεχνικό πεδίο, έτσι δεν είναι, της έντασης που δημιουργούν αυτές οι εικόνες. Τώρα, επί της δουλειάς αυτής, το είπε ο Θανάσης, θα το πω κι εγώ, ο Κώστας δουλεύει με απαράμιλο ακαδημαϊκό ήθος. Απαράμιλο, δηλαδή, έτσι όπως πρέπει να είναι το ακαδημαϊκό ήθος. Τι πάει να πει απαράμιλο, το παίρνω πίσω. Έτσι όπως πρέπει να είναι το ακαδημαϊκό ήθος. Παραθέτει, συζητά, ενίοτε επικρίνει με δόκιμο τρόπο άλλους μελετητές του καζαντζακικού έργου, ορίζει ένα γόνιμο πεδίο διαλόγου, όπως ένας επιστήμον οφείλει να κάνει. Και από αυτή την άποψη είναι μια δουλειά, είναι μια μελέτη η οποία αξίζει τον κόπο να προσεχθεί ιδιαίτερα. Ως εδώ δεν νομίζω ότι έχω να πω περισσότερα πράγματα. Ως εδώ, και αν υπάρξει συζήτηση, ευχαρίστως να απαντήσω σε όποια ερώτηση ήθελε προκύψει. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε θερμά, κύριε Γκελάτε, για την ενδιαφέρουσα ομιλία σας, από την οποία κατέστη περισσότερο πιο προφανής η αξία των διακαλλιτεχνικών προσεγγίσεων για την κατανόηση της πολυεπίπεδης φύσης των λογοτεχνικών κειμένων. Επιτρέψτε μου, αν θα μπορούσα κάτι να υπογραμμίσω που προσωπικά θεωρώ ως ενδιαφέρον, το τονίσατε κι εσείς ο ίδιος, είναι ότι για τη χρήση ή καλύτερα, όπως το είπατε, για την ασωμάτωση, τον εγκιβωτισμό των εικόνων στον αφηγηματικό ιστό και το πόσο ο μελετητής κύριος Παΐδας αξιοποιεί στη μελέτη του το εικονογραφικό πρόγραμμα γενικότερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω τώρα με την αλλαγή της σειράς, κύριε Παΐδα, τρίτος ομιλητής είναι ο ομότιμος καθηγητής εγκληματολογίας του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών και πρώην πρίτανης του Δημοκρίτιου Πανεπιστημίου Θράκης, ο κύριος Γιάννης Πανούσης. Κύριε καθηγητά, εικάζω ότι και εσείς, όπως και την προηγούμενη φορά που είχαμε έτσι συναντηθεί, θα μας οδηγήσετε κάπως στα σκοτεινά μονοπάτια της ανθρώπινης ψυχής. Έχετε λοιπόν το λόγο για να μας μιλήσετε. Θέλω να ευχαριστήσω για την πρόσκληση σε ένα πάνελ πολύ ιδιαίτερο μου. Αυτό που θα διαβάζει, να μελετήσει το βιβλίο, είναι οι αναστοχασμοί μιας οριζόντιας και όχι κάθετης συμβολής, σύνθεσης και θα έλεγα σε μεγάλο βαθμό ανάπλασης ενός μυθιστορήματος. Αυτή είναι και η βασική ιδιότητα και αξία του συγγραφέα, ενός homo universalis, ότι δηλαδή συνδυάζει τη βαθιά γνώση, την κριτική ματιά, την ύπαρξη πλούσιας βιβλιογραφίας και ποικίλων πηγών και μια στέρεη και συχνά αιρετική προσέγγιση. Ο κύριος Παΐδας βουτάει στα βαθιά της ψυχής και όχι μόνο του έργου του Νίκου Καζαντζάκη. Και κυρίως δεν φοβάται τις ενδεχόμενες μικρόψυχες κριτικές των ομότεχνων του, που λειτουργούν καμιά φορά ως πατροκτονία ή ως παιδοκτονία. Τώρα, σε σχέση με το πρώτο μέρος, δηλαδή την πατροκτονία σε επίπεδο εγκληματολογικής προσέγγισης, θα μου επιτρέψετε να πω κάποιες σκέψεις και συμβολικού και επιστημονικού χαρακτήρα.
Ξέρετε, ο Φρόιντ είναι αυτός που είναι ο εισηγητής του όρου στη ψυχολογία της πατροκτονίας, ενός πρωταρχικού εγκλήματος της ανθρωπότητας και του ατόμου και ιδιαίτερα του αγοριού. Ο Φρόιντ στο «Το Τέμ και Ταμπού» αναφέρει πως τα μέρη, τα αδέρφια των πρωτόγονων κοινωνιών, συνασπίστηκαν για να θανατώσουν τον τυραννικό πατέρα τους με στόχο να τον αποσπάσουν την εξουσία. Στην περίπτωση του μυθιστορήματος δεν έχουμε αυτή την φυσική εξόντωση του πατέρα. Έχουμε όμως τη συμβολική. Δεν θα επανέλθω σε αυτό. Διότι σε συμβολικό επίπεδο η πατροκτονία δείχνει μια αμφιτιμία στη σχέση του αγοριού με τον πατέρα. Δηλαδή, το αγόρι γιος, εμπροκειμένο ο Νίκος Καζαντζάκης, νιώθει ταυτόχρονα ένα μίσος προς τον πατέρα, από τον οποίο σφοδρά επιθυμεί να αποδεσμευθεί, αφού τον βλέπει ως αντίπαλο και ως ανταγωνιστή, αλλά ταυτόχρονα έχει και ένα σεβασμό, ένα θαυμασμό ως προς τη δύναμη αυτού του πατέρα. Έτσι λοιπόν ο πατέρας γίνεται για το αγόρι και μίμηση και αντιμίμηση. Είναι μια λοιπόν αμφιτιμία που τη βρίσκουμε στο ειδιπόδιο και για πολλούς λογοτέχνες αυτή η αμφιτιμία στην πατροκτονία απετέλεσε βάση έμπνευσης. Από τον Ιδίπποδα Τύραννο μέχρι τον Άμλετ και κυρίως από τους αδερφούς Καραμαζόφ. Έτσι λοιπόν όλη η μυθολογία μας στηρίζεται σε μεγάλο βαθμό στην πατροκτονία. Είτε μιλάμε τώρα για τον ουρανό και τον χρόνο, για τον Δία και τα Τάρταρα, ή τον Προμηθέα ή οτιδήποτε άλλο. Έτσι λοιπόν προσπαθούμε να δούμε μέσα στην πατροκτονία σε συμβολικό επίπεδο στο μυθιστόρημα του Καζαντζάκη, αλλά κυρίως στην πολύ ευφυή ανάλυση του Κώστα του Παΐδα, είναι αυτή η απελευθέρωση του ανθρώπου. Του ανθρώπου διανοούμενο προκειμένου, έτσι, από μια δεσποτική εξουσία του πατέρα, η οποία έχει ασκηθεί στο παρελθόν σε μια βιολογική, ψυχολογική βάση, έτσι, και έχει διαμορφώσει τη συμπεριφορά του Καζαντζάκη. Τι έχουμε λοιπόν? Ένα πατέρα σύμβολο. Σύμβολο θετικό, σύμβολο αρνητικό, σε κάθε περίπτωση όμως σύμβολο που κυριαρχεί στη ζωή. Θα θυμίσω ότι και ο Σάρτρ στις λέξεις, το 63 τώρα αυτό, έτσι, είχε πει ότι δεν υπάρχει καλός πατέρας, είναι ο κανόνας ο πατέρας. Είναι αυτός ο δεσμός πατρότητος που τελικά σε συνθλίβει. Φαίνεται ο Καζαντζάκης, ο Νίκος, από ό,τι βγαίνει υποδόρια, αλλά με ευφυή τρόπο και με βιβλιογραφία από το βιβλίο του Κώστα του Παΐδα, είχε έναν άμεσο διαφοροποιημένο ανταγωνισμό με τον πατέρα του. Γιατί ξέρετε, είναι δύσκολο πράγμα. Αν ο πατέρας είναι ήρωας, σε συντρίβει με τη δόξα. Αν δεν είναι ήρωας, σε συντρίβει με τη μετριότητα. Σε κάθε περίπτωση λοιπόν υπάρχει μια σχέση, να την πω τώρα, ανισορροπίας συναισθηματικής και ψυχολογικής ανάμεσα στον πατέρα και στο γιο, που άλλοτε παίρνει μια φυσική βίαιη μορφή, πατροκτονία στην πραγματικότητα, και άλλοτε παίρνει μια άποψη, να πω τώρα, πεπρωμένου, δηλαδή από τον πατέρα εξαρτάται το μέλλον μου και σε βαθμό που θέλω εγώ να ρίσω το μέλλον μου, δεν έχω άλλο τρόπο να το κάνω παρά να προβώ σε μια απελευθέρωση, απόσχηση, αποδέσμευση από τον πατέρα, από την κυριαρχική φιγούρα του πατέρα, που βέβαια με συντρίβει και εμένα, ναι, γιατί κουβαλάω τις ενοχές. Δηλαδή ο Καζαντζάκης είναι ταυτόχρονα και παραστάτης και ένοχος και δικαστής της σχέσης, αλλά και αν θέλετε κακοποιός της σχέσης αυτή.
Έτσι λοιπόν δημιουργείται μια σχέση την οποία τη βλέπουμε στο τρίγωνο Φρόιντ, Ντοστογεύσκι, Κάφκα, δηλαδή η αναζήτηση στο υποσυνείδητο των ενοχών. Αυτές οι ενοχές λοιπόν παίζουν στο δίπολο καλό-κακό, το βλέπουμε στο Καπιτάν Μιχάλη, που είναι και καλός και κακός, που είναι και κακός και καλός, και δημιουργούν τα δικά τους τραγικά ερωτήματα. Άρα οι ενοχές που κουβαλάει ο Νίκος ο Καζαντζάκης προσπαθεί ψυχαναλυτικά μέσα από τις ήρωές του να δημιουργήσει αποδεσμεύσεις αυτών των ενοχών, παρόλο που κουβαλά ένα βάρος. Το βάρος ποιο? Των κοσμοθεωριών του ίδιου του Καζαντζάκη. Γιατί στο Καπιτάν Μιχάλη δεν είναι μόνο ο Μιχάλης Καζαντζάκης, είναι και ο Νίκος Καζαντζάκης. Δηλαδή είναι το δικό του υπόγειο, για να μιλήσω λίγο και με τοσογευκικούς όρους. Πολύ ωραία ο Κώστας ο Παΐδας μιλάει για το υπερεγώ. Μια υπερτροφική, μια συγκίνηση διεύρυνσης της ενοχής προς μια σωτηρία. Προς ένα συνείδητο προσπαθεί να βρει μια αληθευτική αξία. Ένα κατεχόμενο εντός αγωγικών άτομο προσπαθεί να βρει ελευθερία. Έτσι λοιπόν, οι ιδιπόδιες φωνικές φαντασιώσεις μετατρέπονται σε μυθολογία και δοκιμάζονται τα όρια μας. Τα όρια στο φυσικό επίπεδο και τα όρια στη μυθοπλασία. Αυτή η λογοτεχνία που είναι ένα αντίδοτο της βιωματικής ιστορίας, βλέπουμε μέσα στους ήρωες να υπάρχει αυτό το δίπολο, να την ονομάσω νεύρωση. Αυτό τα ξέρει καλύτερα ο φίλος ο Νίκος ο Τζαβάρας. Να το ονομάζω ψυχοηθική προσέγγιση. Σε κάθε περίπτωση έχουμε μια ψυχολογία και λογοτεχνία που συμπορεύονται και έχουμε και ήρωες που ταυτόχρονα αντιδρούν και νοηματοδοτούν το καταλέξιν της συγγραφής με το αλληγορικό, το ηθικό και το πνευματικό. Δηλαδή, στο έργο του Καζαντζάκη, ο νόμος, ο μύθος, το καλό και το κακό διαπλέκονται με τις ψυχικές διεργασίες. Και πάμε σε μια μορφή αυτοτιμωρίας ενός αθώου δολοφόνου εντός εισαγωγικών. Δηλαδή, αυτοτιμωρείται ο Νίκος Καζαντζάκης μέσα από το μυθιστόρημα για τις ηθικές ενοχές που έχει απέναντι σε έναν πατέρα φέτη ή έναν πατέρα καταπιεστή. Έτσι λοιπόν η ενοχή, η τιμωρία, το παράλογο και το μηδενιστικό δημιουργούν την τραγικότητα των ηρώων του Καζαντζάκη. Για να τελειώσω θέλω να πω ότι αυτά ισχύουν και για τα πραγματικό φωνιά, αλλά ισχύουν και για το λογοτεχνικό πατροκτόνο, τον Νίκο Καζαντζάκη. Αυτές οι σκέψεις, τους αναστοχασμούς, μου τους επέτρεψε το εξαιρετικό έργο του Κώστα Παΐδα, που φωτίζει πτυχές κρυμμένες, όχι μόνο στη λογοτεχνία, στη φιλολογία, αλλά και στην εγκληματολογική θεωρία. Και γι' αυτό τον ευχαριστώ διπλά. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Πανούση, κύριε καθηγητά, για την τόσο ενδιαφέρουσα λογοτεχνική, ψυχογραφική, κάπως θα λέγαμε, προσέγγιση, με την οποία κατορθώσατε να ρίξετε φως σε αθέατες για εμάς τους μη ειδικούς πλευρές της ανθρώπινης ψυχής.
Ε, Αν μπορώ κάτι να τονίσω ενδεικτικά, είναι ότι οριοθετήσατε την πατροκτονία σε επίπεδο εγκληματολογικής προσέγγισης ως μία έννοια συμβολική, δηλαδή ως έναν ανταγωνισμό άμεσο ή έμεσο ανάμεσα σε πατέρα και γιο, ως μία απελευθέρωση εν τέλει από τα δεσμά της πατρότητας, από την πατριαρχική φιγούρα μέσα σε ένα μυθιστόρημα. Τον λόγο έχει τώρα ο τέταρτος κατά σειρά απόψινός μας ομιλητής, ομότιμος καθηγητής ψυχιατρικής του Δημοκρίτου Πανεπιστημίου Θράκης, κύριος Νίκος Τζαβάρας. Κύριε καθηγητά, ανυπομονούμε να ακούσουμε και εσάς, έχοντας κατά νου πάντα τη συγκλονιστική ομολογία του Σίγμουντ Φρόιντ, ο οποίος είχε πει ότι όσα γνώριζε για την ανθρώπινη ψυχή τα διδάχτηκε πρωτίστως και κυρίως από τους αρχαίους τραγικούς συγγραφείς. Ο λόγος σε εσάς. Κύριε Ζαβάρα, το μικρόφωνο σας παρακαλώ να ανοίξετε. Στο κάτω αριστερό μέρος της οθόνης σας, το εικονίδιο όντιο. Εντάξει, μ' ακούτε? Βεβαίως. Σας ευχαριστώ πολύ. Είμαι αδιόρθωτος όσον αφορά τις τεχνολογικές μου επιτιδιότητες, οι οποίες δεν αναπτύσσονται συγχρόνως με την ηλικία μου. Να επαναλάβω και εγώ τους επένους και παϊδά που ακούσατε ήδη. Διάβασα το εξαίρετο βιβλίο σας με μεγάλο ενδιαφέρον και το διάβασα σχεδόν απνευστή. Υπάρχει ένας ιδιαίτερος λόγος από τη δική μου την ψυχαναλυτική σκοπιά. Ας μου επιτρέψετε να υπογραμμίσω ότι δεν σας μιλώ αυτή τη στιγμή ως ψυχίατρος, αλλά ως ψυχαναλυτής. Υπάρχει ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τον τρόπο με τον οποίο θελήσατε να εκδιπλώσετε τις απόψεις σας για τον καπετάν Μιχάλη. Αρχίζετε με τις συνήθεις αναφορές στην σεξουαλικότητα του Καζαντζάκη. Το ερώτημα είναι γιατί μας απασχολεί σε τέτοιο βαθμό η σεξουαλικότητά του, για να καταλήξετε όμως στην αντιμετώπιση, στην περιγραφή και στην ανάλυση του μυθιστορήματος. Κατά την κρίση μου το μυθιστόρημα διαφέρει πάντοτε από τα όσα έχει βιώσει ο συγγραφέας του. Υπάρχουν πάντοτε τεράστιες διαφορές που έχουν υπογραμμιστεί, όπως ξέρετε εσείς καλύτερα από μένα, και από φιλοσόφους. Γιατί το μυθιστόρημα, όπως σε κάθε έργο τέχνης, εξυπηρετεί την ανάδειξη αντιφατικών συγκρουσιακών στοιχείων του ασυνειδήτου, που δεν μπορούν να συμπεριληφθούν πάντοτε σε μία μυθιστορηματική εξιστόρηση της προσωπικότητος. Στην ψυχανάλυση ακολουθούμε μία ανάλογη οδό. Όταν πρόκειται να αναλύσουμε έναν ασθενή με μία νεύρωση, γιατί βεβαίως οι ψυχοτικοί δεν είναι δυνατόν να αναλυθούν, τότε αρχίζουμε με το ιστορικό του, το οποίο όμως στη διάρκεια της ανάλυσης εγκαταλείπεται και αντικαθίσταται από τις εικόνες, από τα συναισθήματα, από τις φαντασιώσεις που προξενούνται και στον αναλυόμενο και στον αναλυτή μέσω της αποκαλούμενης μεταβίβασης και αντιμεταβίβασης. Δηλαδή μέσω των συναισθηματικών αντιδράσεων του αναλυόμενου, όπως και του αναλυτή στο πλαίσιο αυτής της συγκεκριμένης σχέσης. Το αποτέλεσμα είναι πολλές φορές ότι αυτό που συγκροτείται με την πάροδο του χρόνου, γιατί οι αναλύσεις είναι διαδικασίες που διαρκούν, που συγκροτείται ως ημάγκο, ως αναπαράσταση της ψυχικής πραγματικότητας των γονεϊκών προτύπων, διαφέρει από όσα μας είχε εξιστορήσει ο ασθενής. Αυτό το λέω γιατί μια τέτοια οδό ακολουθεί στην πραγματεία του και ο κύριος Παΐδας.
ας μου επιτρέψετε εισαγωγικά 2-3 παρατηρήσεις, γιατί πολύ φοβάμαι ότι θα σας μιλήσω για πράγματα τα οποία δεν σας είναι απολύτως οικεία. Είμαι εντυπωσιασμένος ως τώρα από τις εισηγήσεις που άκουσα και αντιλήφθηκα πόσο σημαντικός είναι αυτός ο διάλογος ανάμεσα στην φιλολογία, στην εγκληματολογία. Με τον κύριο Πανούση μας συνδέει μια φιλία επίσης δεκαετιών, και τη φιλοσοφία βέβαια, γιατί πολλές φορές αναφορές που κάνατε είχαν μια φιλοσοφική χρειά, και από την άλλη τη μεριά την ψυχανάλυση και την ψυχολογία. Και γι' αυτό σας είμαι ευγνώμων, γιατί μου δώσατε την ευκαιρία σήμερα να σας ακούσω. Επιτρέψτε μου 2-3 γενικές παρατηρήσεις. Δεν θέλω να σας κουράσω πάρα πολύ, αλλά είμαι υποχρεωμένος να μην τις αποφύγω. Η σημασία της αισθητικής και της τέχνης για τη σεξουαλική ενόρμηση, για το σεξουαλικό ένστικτο, για τα σεξουαλικά ένστικτα ή για τις σεξουαλικές ενορμήσεις, αποτέλεσε ένα διαρκές πρόβλημα για τον Φρόιντ, ο οποίος δεν έπαυσε να υπογραμμίζει πως η ψυχανάλυση αδυνατεί να εξηγήσει τη μοναδικότητα της καλλιτεχνικής δημιουργίας. Η ψυχανάλυση καταθέτει τα όπλα μπροστά στο πρόβλημα του ωραίου, της αισθητικής του ωραίου και της δημιουργίας. Οι μεγάλοι καλλιτέχνες από το χώρο της πίσεως, του μυθιστορήματος ή της ζωγραφικής που τον απασχόλησαν, από τους Έλληνες τραγικούς, ιδιαίτερα το Σοφοκλή, τους μεγαλοφυείς εκπροσώπους της αναγέννησης, τον Λεωνάρντο ντα Βίντσι, έως ορισμένους συγχρόνους του συγγραφείς, όπως υπήρξε ο Τόμας Μαν, οι οποίοι περιλαμβάνονταν κατά διαστήματα μάλιστα στους συνομιλητές του, υπήρξαν για τον Φρόιντ ένα αντικείμενο μελέτης που συνέβαλε στην ενίσχυση και διεύρυνση των δικών του συλλήψεων για το ασυνείδητο. Δεν χρειάζεται να υπογραμμιστεί για πολλοστή φορά η σχέση της τραγωδίας του Ιδίπποδα τυράννου, της οποίας η δομή θεωρήθηκε από τον Αριστοτέλη ως μορφολογικά υποδειγματική, με τις θεμελιώδεις ανακαλύψεις της ψυχανάλυσης. Εν τούτης, το πώς συντελείται η ανάσυρση στοιχείων του ασυνειδήτου μέσω ποιας προνομιακής δημιουργικής ευαισθησίας παραμένει σε μεγάλο βαθμό ανεξιχνίαστο για τον Φρόιντ. Ο κ. Σπαΐδας αναφέρει στη βιβλιογραφία του μία σειρά από έργα του Φρόιντ και μάλιστα της τελευταίας του περίοδου, όπως είναι η δυσφορία εντός του πολιτισμού, τα οποία τα ανακάλυψε στη βιβλιοθήκη του Καζαντζάκη. Δεν το ήξερα αυτό και έμεινα εντυπωσιασμένος από αυτήν την υπόδειξη. Η ψυχανάλυση λοιπόν καταθέτει τα όπλα μπροστά στους τρόπους ανίχνευσης του ασυνειδήτου από την πλευρά των καλλιτεχνών, ενώ αποφεύγει παράλληλα την εκπόνηση μιας συστηματικής αισθητικής για την ιδιομορφία του ωραίου, του κάλους, που αποτελεί στην τέχνη το κατεξοχήν όχημα επικοινωνίας ενός καλλιτεχνήματος με τον θεατή, τον ακροατή ή τον αναγνώστη. Όμως, επαναλαμβάνω, η ψυχανάλυση καταφεύγει στην τέχνη, στη λογοτεχνία, εκμεταλλευόμενη τις αναλογίες μεταξύ των προσώπων και συγκρούσεων, όπως αναπαρίστανται σε καλλιτεχνικά έργα, και των κλινικών δεδομένων. Από αυτή τη συγκριτική προκύπτει το σημαντικότερο μέρος του ενιολογικού εύρους οπλοστασίου, με το οποίο χαρακτηρίζονται οι ιδιομορφίες συμπεριφοράς του υποκειμένου, λόγου χάρη των ιδιποδιακών διαταραχών, του ναρκισσισμού ή του σαδομαζοχισμού.
Παράλληλα δε κατανοούνται, ερμηνεύονται προσυνειδητές τάσεις των ασθενών που ανάγονται σε καλλιτεχνικά ή μυθολογικά πρότυπα πέραν της ψυχοπαθολογικής διαγνωστικής. Ένα παράδειγμα το οποίο έμεσα σχετίζεται με πολλά προβλήματα τα οποία προκύπτουν διαβάζοντας κανένας τον καπετάνα Μιχάλη είναι η σχέση της σχιζοφρένειας και του ναρκισσισμού. Όπως άλλωστε αντιστρόφως δημιουργήματα ποιητών αποκτούν κλινική εγκυρότητα λόγω χάρη η βιολογική υπόσταση του ειδιποδίου συμπλέγματος. Δεν έχουμε πολλή ώρα τώρα στη διάθεσή μας για να αναφερθώ κάπως εκτενέστερα σε αυτήν την μεγάλη σύλληψη, θα έλεγα, του Φρόιντ να αναγάγει τελικώς την απόδειξη της υπάρξεως του ειδιποδίου συμπλέγματος σε κλινικά δεδομένα και για να καταλήξει ότι το ειδιπόδιο σύμπλεγμα είναι ένα βιολογικό γεγονός. Ξέρετε, θα ήταν πολύ πρόσφορο, θα ήταν πολύ καλό όλα αυτά τα σημεία που θα ήθελα να σας αναπτύξω κάποτε με τη βοήθειά σας να τα συζητούσαμε σε μια ημερίδα για τον καπετάν Μιχάλη. Επανέρχομαι σε αυτά που θέλω να σας πω, που θα είναι λίγο πιο συνοπτικά. Νομίζω πως αυτό το μυθιστόρημα ευθύς εξ αρχής εκμεταλλεύεται μία σαγίνη που ασκεί η γλώσσα του μυθιστορήματος αυτού. Θυμάμαι όταν ήμουν πριν από πολλές δεκαετίες μαθητής του γυμνασίου ότι με έναν συμμαθητή φίλο μου, με τον οποίο ακόμη και σήμερα συζητούμε για τον καπετάν Μιχάλη, ανταλλάσσαμε λέξεις που είχαμε βρει διαβάζοντας αυτό το μυθιστόρημα, ανταλλάσσοντας αυτές τις λέξεις και προσπαθώντας με αυτόν τον τρόπο διαισθητικά να αντιληφθούμε τη σημασία τους στο πλαίσιο αυτού του μυθιστορήματος. Νομίζω όμως πως με αυτόν τον τρόπο ο καπετάνα Μιχάλης αποκτά μία δική του τοπολογία. Έχω την εντύπωση, δεν είμαι φιλόλογος, αλλά επιτρέπεται να έχω εντυπώσεις τις οποίες σας εκθέτω με την ελευθερία που εκθέτουμε και τους ελεύθερους συνειρμούς στην ψυχανάλυση. Έχω την εντύπωση, την αίσθηση όταν διαβάζω τον καπετάν Μιχάλη, ότι η γλώσσα αυτή έχει κάτι το αρχαϊκό. Δεν είναι απλώς και μόνο δημοτική, αλλά έχει μία διάσταση που μας παραπέμπει εξ αρχής σε δομές βαθύτερες της προσωπικότητας, σε δομές που με αυτήν τη γλώσσα ανακτούν ένα εκφραστικό δικαίωμα που δεν το βρίσκουμε αλλού, δεν το βρίσκουμε σε άλλους συγγραφείς. Και πολλές άγνωστες λέξεις προσφέρω να θυμάμαι όταν συζητούσα στο γυμνάσιο με αυτόν τον αγαπητό μου φίλο, προσφέρονταν στην ενσυναισθητική τους ερμηνεία γιατί επέτρεπαν την απόλαυση μιας συνειρμικής προσέγγισης. Το τοπίο, ευθύς εξ αρχής αυτό το μυθιστόρημα, η φύση και οι άνθρωποι διακρίνονται, εδώ θέλω να υπογραμμίσω κάτι, για τις μυρωδιές τους, που δεν είναι μόνο νευωδιές σαγίνης, αλλά προέρχονται από τη βρωμιά ανθρώπινων σωμάτων ή από τα περιτώματα των ζώων που κυκλοφορούν δίπλα στους ανθρώπους. Αυτοί αναγνωρίζονται και μεταξύ τους με την όσφρηση των εκρήσεών τους, των χνότων τους ή της δυσοσμίας του πεπτικού του συστήματος. Είναι νομίζω
ένα από τα χαρακτηριστικά αυτού του μυθιστορήματος, ο κύριος Πανούσης έκανε έναν τέτοιον υπενιγμό, η αντιπαράθεση διαφορετικών όψεων μιας πλευράς του είναι, της υπάρξεως αυτών των ανθρώπων και της φύσεως. Από τη μια μεριά δηλαδή υπάρχει αυτή η μοναδική φύση που κατακλείζει με τα αρώματά της, με τις μυρωδιές της, με τις μυρωδιές των λουλουδιών, αλλά και των φυτών γενικότερα, που κατακλείζει την όσφρηση αυτών των ανθρώπων της Κρήτης και τους ενώνει μαζί μεταξύ τους. Και παράλληλα ο Καζαντζάκης, λέω, βλέπετε και εγώ, η πρόζα αυτή δεν ολισθαίνει ποτέ σε έναν ρομαντισμό, αλλά διακρίνεται διαρκώς από την άρση της με το αντίθετο. Θα θυμάστε πώς περιγράφει ήδη στα πρώτα κεφάλαια, πώς περιγράφονται στα πρώτα κεφάλαια οι βρωμιές των ζώων, τα περιτώματα στους δρόμους του μεγάλου κάστρου. Το ίδιο και με τους ανθρώπους, το ίδιο και με τις όψεις των ανθρώπων. Οι γυναίκες είναι όμορφες, αλλά η περιγραφή των προσώπων που έχουν ραγιστεί από τον χρόνο είναι, νομίζω, ένα από τα γνωρίσματα, τα εκπληκτικά γνωρίσματα μιας ανεπανάληπτης μυθιστορηματικής περιγραφής, μιας ανεπανάληπτης πρόζας. Αυτό συμβαίνει διαρκώς σε αυτό το μυθιστόρημα, που με εκπλήσει. Θυμάστε το πώς περιγράφονται οι λεπροί, υπόθηκε προηγουμένως, και είναι κάτι επίσης πολύ τολμηρό, και που, ξέρετε, αν θυμάστε καλά, η περιγραφή αυτή δεν είναι χωρίς επιπτώσεις και στην ανάλυση, στις αναφορές της προσωπικότητας του καπετάν Μιχάλη. Ο καπετάν Μιχάλη σε μια στιγμή αποστρέφεται τους λεπρούς όταν περνάει εκεί από το χωριό όπου είναι στη Βαγμένη. Λέει σε μια στιγμή ότι καλό θα ήταν να μην υπήρχαν αυτοί. Βλέπετε τη μεγάλη αυτή ρεαλιστική ετοιμότητα του Καζαντζάκη, βεβαίως πιο άλλο τώρα, μέσα σε αυτό το μυθιστόρημα, να δείξουν και τις αδυναμίες του κεντρικού προσώπου. Ο καπετάν Μιχάλης, αυτό το θηριό, έχει αδυναμίες. Μία άλλη που μου έκανε εντύπωση, μιλάω τώρα συνειρμικά όπως συνηθίζουμε στην ψυχανάλυση, μιλάει κάπου ο ίδιος για το φόβο που αισθάνθηκε μετά από ένα σεισμό όταν ήταν παιδί. Τον ξέρει το φόβο μπροστά στις απειλές της φύσης. Και ο πατέρας του ήταν εκείνος ο οποίος προσπάθησε να τον κατανοήσει και να τον κάνει να μην φοβάται τόσο πολύ το σεισμό. Το σεισμό, θα θυμάστε επίσης πώς αναφέρεται σε αυτό το εξαίρετο μυθιστόρημα, ότι φοβήθηκε ο Μητροπολίτης, και αν θυμάμαι καλά, και ο Πασάς και ο Μητροπολίτης που ζει τόσο κοντά στο Θεό. Ο εξειδανικευμένος αυτός πανύψηλος πανέμορφος Μητροπολίτης φοβάται και αυτός. Είναι πολύ ανθρώπινος. Αυτές οι αντιθέσεις μάλλον, η διαλεκτική σε αυτό το μυθιστόρημα, η ambivalence, για να χρησιμοποιήσω έναν όρο της ψυχιατρικής και της ψυχανάλυσης, η αμφιθυμία που κατακλείζει τον άνθρωπο μπροστά στα γεγονότα, στους ανθρώπους, στα δικά του τα συναισθήματα, είναι, θα έλεγα, ένα από τα εργαλεία που αυτό το μυθιστόρημα το καθιστά
πράγματι πολλές φορές ασύγκριτο. Ένα άλλο που μου κάνει εντύπωση όταν το διαβάζω είναι το πώς αποκτούν οι άνθρωποι διακριτικά γνωρίσματα, πώς αποκτούν χαρακτηρολογικά γνωρίσματα. Δεν εναπόκειται αυτό σε μια πολύ συστηματική, θα λέγαμε, πάρα πολύ λεπτομεριακή περιγραφή. Είναι αδρά αυτά τα χαρακτηριστικά, αλλά με αυτόν τον τρόπο επιτρέπεται στο μυθιστόρημα να συγκροτηθεί μια ολόκληρη κοινότητα με πρόσωπα αναγνωρίσιμα λόγω της λιτότητος με την οποία έχουν περιγραφεί. Και κάτι ακόμη, αυτήν η κοινότητα διακρίνεται, για να γίνω πάλι λίγο περισσότερο ψυχαναλυτής, διακρίνεται από μια εγκύτητα των ανθρώπων, γιατί προέρχονται από σχέσεις πολύ στενές. Η γειτονιά διαδραματίζει ένα ρόλο μεγάλο. Οι γυναίκες της γειτονιάς που συνέρχονται, που συζητούν μεταξύ τους, αυτή η αιμομιχτική, θα λέγαμε, τάση που προδίδεται από τις περιγραφές του ενός για τον άλλον. Ο ένας βρίσκεται πάρα πολύ κοντά στον άλλον, σχεδόν αρχαϊκά αδιαφοροποίητος. Οι μυρωδιές, για να επανέλθω σε κάτι που μου έχει κάνει μεγάλη εντύπωση, παραπέμπουν σε αρχαίγονες επίσης πλευρές της ψυχοσεξουαλικής εξέλιξης του ανθρώπου. Παραπέμπουν στην εξέλιξη θα λέγαμε, στην εξέλιξη των ειδών που έχει αποτυπωθεί στην οντογονία. Είναι κάτι το πολύ αρχαϊκό. Ο άνθρωπος, για να πάψει να έχει την σεξουαλική του διάθεση στραμμένη προς τα γεννητικά όργανα και μάλιστα και στην προκτική περιοχή, έπρεπε να επιτύχει τον ορθό βηματισμό, να αρχίσει δηλαδή να περπατάει στα δυο του πόδια, οπότε η σεξουαλικότητά του μετατρέπεται σε μια ερωτική διάθεση προς το πρόσωπο. Αυτή είναι μία από τις έτσι τώρα θεωρητικές κατασκευές, αλλά πολύ ενδιαφέρουσα του Φρόιντ, και βλέπετε ότι όσο πιο αρχαίγονες είναι οι κοινότητες, οι κοινωνίες, τόσο πιο γρήγορα επανέρχονται οι μεγάλες, πολύ ισχυρές έλξεις και καθυλώσεις σε πιο πρωτόγονες ψυχοσεξουαλικές στιγμές. Σε αυτό είναι ανυπέρβλητος, νομίζω, ο Καζαντζάκης και το μυθιστόρημα αυτό, γιατί τα σώματα περιγράφονται με μια αποκαλυπτική νοπότητα, η οποία θα εξέπλητε βέβαια και τον ίδιο τον Φρόιντ, πιστεύω. Μία παρατήρηση ακόμη και τελειώνω, να με συγχωρείτε, σας πήρα πολύ χρόνο. Μία παρατήρηση που αφορά την αγάπη του, αυτόν τον έρωτα, τον τρομακτικό του καπετάν Μιχάλη, ο οποίος σφαδάζει από ενορμήσεις. Νομίζω πως μια από τις ωραιότερες ερωτικές σκηνές, ένα αληθινό εγκλωβισμένο ποίημα εντός του μυθιστορίσματος, είναι η συνάντηση του καπετάν Μιχάλη με το μαύρο κύκνο, με το άλογο του Νουρίβεϊ. Θα θυμάστε, με χέρια τα οποία ξέρουν να ψηλαφούν, με χέρια ερωτικά, ερωτότροπα, που έχουν κάπου αποκτήσει αυτή την ικανότητα
χαϊδολογεί το άτι του αδελφού του. Και εδώ πρόκειται για μια συνθήκη πάρα πολύ πολύπλοκη αιμομιχτικής ζηλοτυπίας, θα λέγαμε. Και δεν είναι τη μοναδική φορά που περιγράφεται σε αυτό το μυθιστόρημα η αγάπη του για ένα άλογο. Το δεύτερο είναι η φοράδα του, η οποία τον υπακούει. Και υπάρχει αυτή είναι επίσης εκπληκτική περιγραφή, όπου νομίζει ότι μετατρέπεται ο ίδιος σε άλογο, μετατρέπεται ο ίδιος, μετουσιώνεται ο ίδιος σε μια φοράδα, η οποία του επιτρέπει να καλπάζει εγκαταλείποντας τα πάντα, εγκαταλείποντας την πολύχνη στην οποία ζει. Και ξέρετε, αυτό είναι πολύ, μου φαίνεται σημαντικό, γιατί προσδιορίζεται κάτι εδώ στον καπετάν Μιχάλη, ότι θέλει να διαφύγει και να διαφύγει από τα πάντα αν είναι δυνατόν. Θα θυμάστε εκεί πώς περιγράφεται αυτήν η διάθεσή του, να αποδράμει, να φύγει. Και στο σημείο όπου εμφανίζεται αυτό το άλογο, το πανέμορφο άλογο, τον Ουρίβεϊ, αρχίζει να διαφαίνεται και η παρουσία της Εμινέ. Κοιτάξτε, το έλεγα στον κύριο Παΐδα, και να με συγχωρείτε εδώ μια αιρετική κάπως άποψη. Αυτό που απουσιάζει στο μυθιστόρημα αυτό, και δεν είναι τυχαίο, βεβαίως, είναι η παρουσία της μητέρας του καπετάν Μιχάλη. Πού είναι αυτή η μητέρα και γιατί απουσιάζει? Γιατί επικαλύπτεται από την ταύτιση με τον πατέρα? Είναι μια προβολή που γίνεται στον πατέρα, ο οποίος όμως δεν έχει την θηλυκή ικανότητα να χαϊδεύει, να ερωτοτροπεί με το μικρό παιδί. Πού είναι αυτή η μητέρα? Και ένας αναλυτής σε αυτή την περίπτωση είναι υποχρεωμένος να σκεφτεί ότι δεν είναι μόνο ο πατέρας το κεντρικό πρόσωπο εδώ της ψυχοσεξουαλικής εξέλιξης της ασυνείδητης και ενσυνείδητης του πατέρα, αλλά είναι και μία αποκρυπτόμενη μητέρα, η οποία τείνει να αποκτήσει τα χαρακτηριστικά της Εμινέ. Νομίζω πως η Εμινέ, μια γυναίκα την οποία θαυμάζουν και ποθούν οι πάντες, θυμάστε αυτόν τον χορό κυριολεκτικά των μαγαζατόρων κοντά εκεί στον καπετάν Μιχάλη, που συλλογίζονται να θέλουν το άλογο ή την Εμινέ. Αυτήν η γυναίκα υπόσχεται στον καπετάν Μιχάλη κάτι το μοναδικό, την ρεγκρεσιόν, την παλιδρόμηση, σε ένα στάδιο, να μου επιτρέψετε αυτές τις δικές μου υποθέσεις, κάποτε ίσως μπορούμε να τις συζητήσουμε διεξοδικότερα, σε ένα στάδιο του πρωτογενούς ναρκισσισμού. Εκεί δηλαδή όπου το παιδί δεν έχει καμία επιθυμία γιατί είναι παντοδύναμο, αλλά ταυτόχρονα. Και αυτό είναι μοναδικό. Είναι μοναδικό και για την ίδια την ψυχανάλυση. Η ίδια αυτή η γυναίκα δεν υπόσχεται μόνον την θανατηφόρα αυτήν έλξη προς τον πρωτογενή ναρκισσισμό, όπως οι σιρήνες στην Οδύσσεια, αλλά υπόσχεται και την αντιστροφή, δηλαδή υπόσχεται την πλήρη διαστροφή, την πληρότητα όλων των σεξουαλικών διαστροφών που μπορεί να φαντασιώνει ένας άντρας όπως ο καπετάν Μιχάλης. Είναι μια γυναίκα άγνωστη, Κερκέζα, έρχεται από την Ασία
ένα πεδίο προβολών όλων των φαντασιώσεων που μπορεί κανένας να έχει. Και μάλιστα όταν έχει έναν αδελφό που την έχει στην αγκαλιά του. Νομίζω πως αυτή η θεματική είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί οδηγεί, και σας παρακαλώ πολύ αυτό να το λάβετε υπόψη σας, οδηγεί σε μια άλλη ερμηνευτική. Οι ερμηνείες ενός έργου τέχνης, όπως και ενός ονείρου, είναι πολλαπλές. Είναι υπερκαθορισμένο στη γλώσσα της ψυχανάλυσης, όπως υπερκαθορισμένο είναι και ένα όνειρο. Οδηγεί σε μια άλλη ερμηνεία, ότι αυτός που νικά τελικά στην φρικτή αυτή, ας την αποκαλέσω τραγωδία, στον καπετάν Μιχάλη, είναι ο έρωτας. Ο έρωτας μέσω της Εμινέ, ο οποίος στρέφεται κατά του πολέμου. Και ότι αυτή είναι η ουσιαστική ελευθερία που θα την ποθούσε ο κάθε άντρας, αποφεύγοντας τον πόλεμο. Αυτό οδηγεί βέβαια στο δίπολο έρος και θάνατος, που είναι βασική, όπως ξέρετε, τοποθέτηση της ψυχανάλυσης. Αλλά βεβαίως αυτό που σας είπα τώρα αφορά μόνον μια σειρά φαντασιώσεων που δεν θέλω να τις αποκλείσω από την δική μου πρόχειρη τώρα ανάλυση. Δεν μπορώ να αναφερθώ καθόλου στο δεύτερο μέρος, ίσως μόνο στον Άι Μινά να έκανα μια παρατήρηση, κύριε Παΐδο, αν μου επιτρέπετε, ότι τον βλέπουν δύο αλαφροίσκιωτοι κάθε νύχτα. Ο ένας είναι Τούρκος και ο άλλος είναι Κρητικός. Τι απίστευτη συμφιλίωση. Τη νύχτα ο Αιμινάς πάνω στο άλογο του και τον βλέπουν οι δύο αλαφροίσκιωτοι. Και μου θύμισε τους στίχους, όλοι μας ξέρουμε, του Σολομού για τον αλαφροίσκιωτο που βλέπει τη νύχτα θάματα. Σας ευχαριστώ και να με συγχωρείτε αν σας έκλεψα πολλή ώρα. Νομίζω μας παρασύρατε έτσι στην ψυχανάλυση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε καθηγητά, για την εμπνευσμένη και αποκαλυπτική, θα λέγαμε ψυχαναλυτική ανάλυση της τέχνης για ένα κοινό, κυρίως το δικό μας που είμαστε φιλόλογοι. Καλά, μην με κάνετε μόνο ψυχαναλυτή, καταλάβω το τέλος. Ναι, αλλά και εγώ. Είπατε και άλλα ενδιαφέροντα. Γι' αυτό είμαι ευγνώμων στον κύριο Παΐδα και στους φίλους που προηγουμένως μίλησαν, που ήταν θαυμάσιοι. Ναι, και τους ευχαριστώ. Ναι. Αν μπορούσαμε να ξεχωρίσουμε κάτι από όλα τα ενδιαφέροντα, αλλά μάλλον με πιο απλούς όρους, και συγχωρήστε με γι' αυτό, είναι ότι τελικά το μυθιστόρημα διαφέρει από όλα όσα έχει βιώσει ο ίδιος ο συγγραφέας, ή στην ουσία ίσως αυτά που έχει βιώσει ο συγγραφέας δεν ενσωματώνονται ακριβώς, διότι εδώ στην περίπτωση της λογοτεχνίας ή της τέχνης επιδεικνύεται περισσότερο η σημασία της αισθητικής. Αν τα έχω έτσι κατανοήσει ορθώς όσα ενδιαφέροντα έχετε πει. Σας ευχαριστούμε. Νομίζω ότι στο σημείο αυτό έχουμε ολοκληρώσει τον κύκλο των εισηγήσεών μας. Θα ήθελα να δώσω το λόγο στον συγγραφέα του βιβλίου, στον καθηγητή κύριο Κωνσταντίνο Παΐδα, αν θέλει και ο ίδιος να μας πει λίγα λόγια για τη μελέτη του. Ευχαριστούμε. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Βόινο. Η συγγραφή αυτού του βιβλίου για τον καπετάν Μιχάλη ήταν για μένα ευσεβής πόθος πολλών ετών, όπως υπονόησε ο αγαπητός φίλος και συνάδελφος Θανάσης Αγάθος, αφού η αδιάλειπτη επαφή μου με το έργο του Καζαντζάκη ξεκίνησε από τα φοιτητικά μου χρόνια, άρα μετρά κάποιες δεκαετίες. Ωστόσο, ο διαφορετικός ακαδημαϊκός μου προσανατολισμός με τις απαιτητικές ερευνητικές δεσμεύσεις, αλλά και με τις διοικητικές και διδακτικές υποχρεώσεις, δεν μου επέτρεπαν να βάλω την τελευταία πινελιά σε διάφορα πράγματα που βρίσκονται σχεδόν ολοκληρωμένα στο σιτάρι του γραφείου μου.
Ξεκινώντας λοιπόν από το βιβλίο που αποτέλεσε το αντικείμενο της απόψινής μας εκδήλωσης, ευελπιστώ ότι οι καρποί της ενασχόλησης μου αυτής με το έργο του Καζαντζάκη ένας-ένας θα μετατοπίζονται από το σιρτάρι του γραφείου μου στη βιβλιοθήκη. Έλαβα όμως το λόγο για έναν άλλο σκοπό, δηλαδή για να εκφράσω τις πάμπολες ευχαριστίες που οφείλω. Καταρχάς, ευχαριστώ την οικογένειά μου, η οποία πάντα με υποστηρίζει ηθικά και πρακτικά στην επίτευξη του στόχου που κάθε φορά θέτω. Ευχαριστώ επίσης θερμά όσους και όσους με βοήθησαν να αποκτήσω πρόσβαση στο πλουσιότατο και ετερόκλητο υλικό που χρειάστηκε να μελετήσω για την ολοκλήρωση της έρευνάς μου αυτής. Μεταξύ αυτών θα ήθελα να μνημονεύσω ιδιαίτερο τον ιερατικός προϊστάμενο του Μητροπολιτικού Ναού του Αγίου Μινά Ηρακλείου, Αρχιμανδρίτη Κορνήλιο Αθανασάκη, τον Αντιδήμαρχο Πολιτισμού του Δήμου Χανίων, κύριο Ιωάννη Γιαννακάκη, το προσωπικό όλων των βιβλιοθηκών στις οποίες εργάστηκα, καθώς και όσες και όσους με βοήθησαν ανώνυμα να φτάσει στα χέρια μου υλικό το οποίο δεν υπήρχε στην προσωπική μου βιβλιοθήκη. Πολλές ευχαριστίες οφείλω ασφαλώς στις εκδόσεις Γρηγόρη και προσωπικά στον καλό μου φίλο Δημήτρη Σεφεριάδη, αλλά και στον Πέτρο και στη Μαρία, τα παιδιά του, οι οποίοι με ενθουσιασμό ανέλαβαν την ευθύνη της έκδοσης και αυτού του βιβλίου μου και οργάνωσαν και την απόψινή μας παρουσίαση. Παράληψή μου θα ήταν αν δεν ευχαριστούσα προσωπικά τον Δημήτρη Μανδελιά που έκανε τη σελιδοποίηση του κειμένου και τον Σταύρο Κελιώτη που σχεδίασε το καλέσθητο εξώφυλλο. Επιτρέψτε μου τώρα στο σημείο αυτό να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου στους 4 διακεκριμένους ομιλητές, οι οποίοι μου έκαναν τη μέγιστη τιμή να συμμετάσχουν στην απόψινή εκδήλωση. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον αγαπητό φίλο και συνάδελφο Θανάση Αγάθο, διεθνώς διακεκριμένο μελετητή του έργου του Καζαντζάκη, με τον οποίο σε κάθε ευκαιρία ανταλλάσσουμε απόψεις. Η συμβολή του Θανάση στην πρόοδο των καζαντζακικών σπουδών είναι σημαντικότατη, αφού πέραν της προσωπικής του σπουδαίας ερευνητικής παραγωγής, μεταλαμπαδεύει τη γνώση και την αγάπη του και το έργο του Καζαντζάκη στις νέες γενιές των φιλολόγων. Ιδιαίτερες ευχαριστίες οφείλω στον παλιό μου δάσκαλο, νυν συνάδελφο και προπαντός αγαπητό μου φίλο Δημήτρη Αγγελάτο, τον οποίο πάντα συμβουλεύομαι για όλους τους θεωρητικούς μου προβληματισμούς, αφού διαθέτει το σπάνιο χάρισμα, το σπανιότατο χάρισμα, να καθιστά αυτομάτως εύληπτα τα δυσνόητα. Αναφορικά με το συγκεκριμένο βιβλίο, οι συζητήσεις μας υπήρξαν πολύτιμες για μένα, αφού ο Δημήτρης Αγγελάτος είναι ο εισηγητής και ο θεμελιωτής, θα έλεγα, των σύγχρονων διακαλλιτεχνικών και διαμεσικών προσεγγίσεων στην Ελλάδα, αλλά και ένας από τους σημαντικότερους ερευνητές του διεπιστημονικού αυτού πεδίου διεθνώς. Θερμότατα ευχαριστώ επίσης τον ομότιμο καθηγητή ψυχιατρικής του Δημοκρίου του Πανεπιστημίου Θράκης, κύριο Νίκο Τζαβάρα, ο οποίος μελέτησε με ενδιαφέρον το βιβλίο μου και δέχτηκε πρόθυμα την πρόταση να συμμετάσχει στην απόψινή μας εκδήλωση. Είμαι βέβαιος ότι απόψε όλοι με πρώτον από όλους εμένα θα φεύγαμε πτωχότεροι από την εκδήλωση αυτή, αν ο κύριος Τζαβάρας δεν είχε μοιραστεί μαζί μας τις τόσο ξυδερκείς παρατηρήσεις του, οι οποίες, όπως και ο ίδιος μας είπε, είναι καρπός και της προσωπικής του πολυετούς ενασχόλησης με το πεζογραφικό έργο του Καζαντζάκη. Βαθύτατες ευχαριστίες οφείλω και στον αγαπητό μου φίλο Γιάννη Πανούση, ο οποίος αφιέρωσε πολύτιμο χρόνο για να με μοιήσει στις εγκληματολογικές θεωρίες που αφορούν στο ερωτικό έγκλημα και στο έγκλημα της πατροκτονίας. Τον ευχαριστώ επίσης για το σπουδαίο υλικό προς μελέτη που έθεσε στη διάθεσή μου από την προσωπική του βιβλιοθήκη. Κυρίως όμως τον ευχαριστώ γιατί αποτελεί για μένα αστήρευτη πηγή έμπνευσης από την εποχή που ήμουν υποψήφιος διδάκτορ στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω από καρδιάς τις εκλεκτές και τους εκλεκτούς συναδέλφους, τις φοιτήτριες και τους φοιτητές μου, καθώς και τις φίλες και τους φίλους μου για την τόσο τιμητική για μένα παρουσία τους στην απόψινή εκδήλωση. Σας ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστούμε και εμείς για την τοποθέτησή σας και πλέον μπορούμε να περάσουμε νομίζω στα ερωτήματα που τυχόν προέκυψαν από τις τόσο ενδιαφέρουσες εισηγήσεις που ακούσαμε απόψε. Παρακαλείστε να ζητάτε πρώτα το λόγο πατώντας το κουμπί με το χεράκι μάλλον στο κάτω μέρος της εφαρμογής του Zoom. Εναλλακτικά μπορείτε να γράψετε το ερώτημά σας στο chat της εφαρμογής του Zoom και θα το διατυπώσω στον αντίστοιχο ομιλητή. Λοιπόν, περιμένουμε. Στα μηνύματα βλέπω... Κύριε Παΐδε, εσείς θέλετε να μιλήσετε? Θα μου επιτρέψετε να κάνω την ερώτηση της ντροπής, την πρώτη. Θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Τζαβάρα, καταρχάς να δηλώσω εντυπωσιασμένος από το ζήτημα της απουσίας ή της
φαινομενικής απουσίας της μητέρας του καπετάν Μιχάλη. Αυτό πραγματικά, αγαπητή κύριε Τσαβάρα, είναι συγκλονιστικό και είμαι βέβαιος ότι κατηδίαν θα το συζητήσουμε πιθανότατα για ώρες. Ήθελα να σταθώ σε κάτι άλλο που θίξατε και με έχει απασχολήσει και εμένα. Αν μπορούμε κατά την άποψή σας ψυχαναλυτικά να συνδέσουμε το μαύρο άλογο, που εγώ προσωπικά θεωρώ ως ερωτικό σύμβολο ξεκάθαρα, με την Εμινέ, με την αντίθεση ερωτικά Εμινέ, με την υπάκουη φοράδα του καπετάν Μιχάλη, την οποία προσωπικά βλέπω ως σύμβολο της πιστής και υπάκουης κυρα Κατερίνας, δηλαδή της συζύγου του. Ξέρετε, μου κάνετε να απαντήσω. Βεβαίως. Ναι, βεβαίως, μπορείτε να απαντήσετε. Γιατί είναι μια δύσκολη ερώτηση, γιατί η φοράδα του καπετάν Μιχάλη είναι άσπρη, έτσι δεν είναι, και ο μαύρος κύκνος είναι μαύρος κύκνος, και αυτό μου αποτυπώθηκε αμέσως. Η δε φοράδα του είναι υπάκουη, τον αγαπάει, γίνεται ένα μαζί του, και αυτός επιθυμεί αυτή τη συγχώνευση, την ερωτική συγχώνευση με ένα ζώο, με ένα άλογο, και μιλάει για τη χέτη που θα έβγαζε και θα τον απελευθέρωνε να τρέχει. Νομίζω δε ότι εδώ γίνεται αυτό που λέμε στην ψυχανάλυση ένα splitting, μια σχάση ανάμεσα στα δύο ζώα, την οποία δεν μπορώ να την καταλάβω απολύτως. Δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία ότι το άλογο αυτό, φαντασιωσικά τουλάχιστον το στέλνει πώς το λέγεται, ο αδέλφος, Ο αδελφοποιητός. Ναι, ο αδελφός του, εν πάση περιπτώσει, του το στέλνει για να του επιδείξει μια δική του υπεροχή, μια δική του κατάκτηση, ιδιοκτησία, αλλά ίσως και κάτι περισσότερο. Ξέρετε, υπάρχει εδώ μια ομοφιλοφιλική επίσης διάσταση ανάμεσα στα αδέλφια. Είναι δηλαδή μέσω αυτού του αλόγου να τον προσκαλεί να δει και την Εμινέ, γιατί θυμάστε ότι ο καπετάν Μιχάλης παίρνει σε εκείνο το σημείο την απόφαση να δεχτεί την πρόσκληση να επισκεφτεί το σπίτι του. Θυμάστε, που είναι πολύ χαρακτηριστικό, και πηγαίνει βέβαια να δει την Εμινέ, διαισθανόμενος εκ των προτέρων τον κίνδυνο στον οποίο περιέρχεται, εκθέτει τον εαυτό του δηλαδή σε μια μεγάλη ερωτική δίνη, και είναι χαρακτηριστικό ότι η Εμινέ το αντιλαμβάνεται και ανταλλάσσουν ένα βλέμμα, αλλά αυτό επαρκεί για να δημιουργηθεί ο μεγάλος αυτός εξουσιαστικός έρωτας, μια σαδομαζοχιστική σχέση, γιατί υποταγμένοι είναι όλοι άντρες στην Εμινέ. Κανένας δεν την έχει υποτάξει. Βέβαια λέγεται στο ίδιο το μυθιστόρημα ότι κατόρθωσε να εξουσιάσει τη γυναίκα του καπετάν Μιχάλη. Θα θυμάστε ότι αυτή είναι η Αρχοντοπούλα, η οποία ήταν ένας πολύ ζωηρός άνθρωπος, γίνεται πιο ήπια δίπλα στον καπετάν Μιχάλη, που επίσης παραπέμπει σε μία σειρά φαντασιώσεων. Πώς επιτεύχθη αυτό, τι ήταν αυτή η υποταγή, η αποδεκτή υποταγή της γυναίκας. Και η Εμινέ είναι αδυσόπιτη. Θέλει, για να αποδειχθεί ότι ο Τούρκος τώρα σύντροφός την αγαπάει, να σφάξει αυτό το υπέροχο άλογο, να το σφάξει μπροστά της, γιατί αντιλαμβάνεται πως εδώ υπάρχει το θέμα της ζήλιας. Φθονεί, είναι ζηλότυπη και φθονεί σωστά, γιατί αυτό το άλογο έχει μια τέτοια ερωτική δύναμη,
όσοι θα θυμάστε ότι ένας από τους παρευρισκόμενους εκεί στην αγορά που βλέπει τον καπετάν Μιχάλη να αγκαλιάζει το άλογο και να το χαϊδεύει, λέει ότι θα προτιμούσα το άλογο παρά την Εμινέ, το θυμάστε. Δηλαδή υπάρχουν τέτοιες στιγμές σε αυτό το μυθιστόρημα εκπληκτικές, αλλά ήθελα να επιμείνω κάτι όμως που θέλω πολύ να το συζητούσα πάλι και μαζί σας, να επιμείνω σε αυτήν την δυσυπόστατη φυσιογνωμία της Εμινέ, η οποία υπόσχεται ως Ανατολίτισσα την βαθύτατη αυτή παλινδρόμηση, τη ρεγκρεσιόν στο αρχαϊκότερο σημείο αναπτύξεως του ανθρώπου, στον πρωτογενή ναρκισσισμό, όπου το παιδί δεν έχει καμία επιθυμία γιατί όλες του πραγματοποιούνται ή δεν θέλει να έχει καμία επιθυμία, βρίσκεται δηλαδή σε ένα στάδιο κοντά στο θάνατο. Αλλά από την άλλη η ίδια αυτή η γυναίκα υπόσχεται και το αντίστροφο. Δηλαδή υπόσχεται την ανταπόκριση σε όλες τις ανδρικές φαντασιωσικές διαστροφές. Αυτό είναι εκπληκτικό, δεν το έχω δει ποτέ αυτόν τον συνδυασμό να εκφράζεται έτσι στο μυθιστόρημα. Και βεβαίως εκεί βλέπω ότι ο Καζαντζάκης πρέπει να είχε επηρεαστεί και από την ανάλυση. Αν και δεν ξέρω αν τη χρειάζεται δηλαδή. Ίσως δεν τη χρειάστηκε ουσιαστικότερα. Γιατί είναι αυτό που λέει και ο Φρόιντ, ότι καταθέτουμε τα όπλα μπροστά στους μεγάλους δημιουργούς. Τι να σας πω, μου κάνετε ένα πολύ δύσκολο ερώτημα. Δηλαδή, ίσως η φοράδα η άσπρη, γι' αυτό μίλησα για splitting, να εκφράζει τη δική του διάθεση να ξεχάσει τον μαύρο κύκνο. Να γίνει ένα μαζί της και να φυγαδεύσει τον εαυτό του, να φύγει. Νομίζω πως αυτό είναι ένα υπαρξιακό εκεί πρόβλημα του καπετάν Μιχάλη. Ίσως είναι άπιστος εκ των προτέρων προς το αίτημα της ελευθερίας. Δηλαδή προδίδει η φύση του, προδίδει, και γι' αυτό και ο έρωτας, δεν ξέρω, σαν ο έρωτας να είναι κάτι το πάρα πολύ σημαντικό και εδώ, είναι είναι και δεν είναι θάνατος πάντως, είναι και τα δύο μαζί, θάνατος και απόλαυση, βαθιά απόλαυση. Είναι τόσο αισθησιακός αυτός ο άντρας, ο καπετάν Μιχάλης, τόσο ερωτικός, ώστε θα πρέπει να υπόσχεται, να μπορεί να υπόσχεται στον εαυτό του αυτήν την ερωτική σεξουαλική πανδεσία που του εξασφαλίζουν οι τόσο ισχυρές ενορμήσεις του. Από πού τις έχει, από ποια μητέρα, πώς δημιουργήθηκαν, αυτό και εδώ θα καθίσουμε να το συζητήσουμε μια φορά. Μου είναι πάρα πολύ δύσκολο να το φανταστώ. Από πού. Πάντως η μητέρα αποκρύπτεται εδώ. Κάποιος τον έχει χαϊδέψει ότι ήταν παιδί για να έχει τέτοια χέρια, τόσο ερωτικά χέρια. Συγγνώμη, σας κούρασα, κυρία? Όχι, μας δώσατε μας προβληματίσατε περισσότερο και μας δώσατε και νέες προοπτικές να ξαναδιαβάσουμε το βιβλίο και να δούμε διαφορετικά κάποια θέματα. Εάν μου επιτρέπετε, κύριε Παΐδα, το βιβλίο είναι θαυμάσιο. Το ξαναδιάβασα τώρα πάλι και το διάβαζα με τέτοια ευχαρίστηση που δεν καθόμουν ευτυχώς το έκανα στο τέλος, να σημειώνω αυτά που ήθελα να σας πω σήμερα. Το βιβλίο είναι αριστούργημα, κύριε Παΐδα. Έτσι δεν είναι?
πέραν δηλαδή τώρα όλων των δικών μας σχολείων εδώ. Είναι αριστούργημα. Θαύμα είναι. Και ίσως αν οργανώσετε κάποτε μια ημερίδα, να υπήρχε κάποιος να μας διάβαζε ένα-δύο αποσπάσματα από το βιβλίο αυτό. Η πρότασή σας είναι εξαιρετικά δελεαστική και παρουσία του κυρίου Αγάθου. Νομίζω ότι είναι μια σκέψη που μπορούμε, αγαπητέ Θανάση, να τη συζητήσουμε και να την προχωρήσουμε εν ευθέτω χρόνο, ίσως όχι τόσο ευθέτω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την απάντηση, κύριε Ζαβάρα. Δεν είναι ικανοποιητική απάντησή μου. Δεν υπάρχουν ικανοποιητικές απαντήσεις για τέτοια ερωτήματα και για τέτοια βιβλία. Κύριε Ζαβάρα, έχετε ένα ακόμα ερώτημα από τον κύριο Διαμαντή Θεοφάνου. Κύριε Τζαβάρα, η έννοια της βίας στο έργο είναι απλό στοιχείο της εποχής ή μπορεί να αναλυθεί ψυχολογικά ως μία εκτόνωση των αποθυμένων ενστίκτων του ήρωα? Θα σας απαντήσω με μία ρίση του Μάρξ, θα την ξέρετε όλοι σας. Στον Grundrisse το γράφει, ξέρετε, είναι από τα παλιά μου τώρα φοιτητικά χρόνια. Λοιπόν, γράφει κάπου ο Μάρξ ότι μία τραγωδία αρχαία ελληνική μπορώ βέβαια εύκολα να την αποδώσω στις παραγωγικές δυνάμεις και παραγωγικές σχέσεις. Δεν ξέρω όμως για ποιο λόγο μας συγκινεί και μετά από 2.000 χρόνια. Λέει ο Μάρξ. Δηλαδή και αυτός καταθέτει τα όπλα μπροστά σε αυτήν την ισχύ ενός μεγάλου δημιουργήματος, και αυτή είναι και απάντησή μου. Νομίζω ότι δεν είναι μόνο, και αυτό το μυθιστόρημα του Καζαντζάκη δεν αφορά μόνο το 1989. Έτσι δεν είναι. Απροπό, ήταν και μία περίοδος που γράφει πολύ ο Φρόιντ. Ξέρετε, κάποιος μου είπε, δεν το γνώριζα αυτό, ότι ο Καζαντζάκης δώρισε ένα του έργο στην Μποναπάρτε. Εσείς μου το είπατε. Το ξέρετε αυτό? Ξέρετε, η Μποναπάρτε ήταν αυτή που έσωσε τον Φρόιντ. Και λέει, ο Καζαντάκης της δώρισε ένα του βιβλίο. Δεν ξέρω ποιο. Αλλά εσείς θα το ανακαλύψετε. Νομίζω υπάρχει μία ερώτηση και από τον κύριο Αγάθο. Μάλλον απάντηση πρέπει να είναι στο θέμα του βιβλίου. Μια απάντηση σε αυτό που μόλις είπε ο κύριος Τζαβάρας σχετικά με την Μαρία Μποναπάρτη. Η Μαρία Μποναπάρτη ήταν προσωπική φίλη του Καζαντζάκη και ενδεχομένως ήταν και ένας διάβλος επικοινωνίας με το έργο του Φρόιντ. Ο Καζαντζάκης της έχει αφιερώσει το μυθιστόρημα «Ο τελευταίος πειρασμός», γιατί η Μαρία Μποναπάρτη ως μέλος της βασιλικής οικογένειας της Ελλάδας τότε, στα μέσα της δεκαετίας του 50, ήταν εκείνη που μεσολάβησε στους τότε βασιλείς, τον Παύλο και τη Φρυδερίκη, για να μην αφοριστεί ο Καζαντζάκης, επισημαίνοντας το διεθνές στάτους του Καζαντζάκη και το γεγονός ότι ένας αφορισμός του θα ήταν ουσιαστικά εξαιρετικές πληροφορίες. Ένας απίστευτος σειρμός της αμένου. Σας ευχαριστώ. Δυστυχώς δεν σας ακούω καλά, δεν είναι σταθερή η σύνδεση και έχασα αυτό που είπατε. Όχι, ότι σας ευχαριστώ πολύ για αυτές τις πληροφορίες. Μου περνάει τώρα από το μυαλό, αυτοκρινόμενος, ότι έχω ένα ογκώδες βιβλίο, μια βιογραφία της Μποναπάρτε, την οποία δεν την έχω διαβάσει. Αλλά ξέρω βέβαια τη βιογραφία του Φρόιντ. Θα το κοιτάξω. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που λέτε τώρα για την κατανόηση του μυθιστορήματος πρώτα απ' όλα. Δεν νομίζετε? Κύριε Παΐδα, έχετε το λόγο.
Ευχαριστώ κύριε Βόνη. Θα ήθελα να κάνω και μια σύντομη ερώτηση στον αγαπητό συνάδελφο τον Δημήτρη τον Αγγελάτο. Ε, Αγαπητέ Δημήτρη, η εντύπωση που σχηματίζω βλέποντας όλες τις εικόνες και το συνδέω με αυτό που μας ανέφερες στην εισήγησή σου, είναι ότι εξάπτουν πάθη. Κάθε φορά δηλαδή που ένα πρόσωπο της αφήγησης στρέφει το βλέμμα του σε μια εικόνα, συναισθηματικά φορτίζεται, αντί να αποφορτίζεται. Σε όσες δε περιπτώσεις έχει την αίσθηση ότι αποφορτίζεται και φεύγει ικανοποιημένο από την θέαση της εικόνας, στο τέλος αυτό καταστρέφεται εξαιτίας της υποτιθέμενης εφορίας που αποκόμισε και του εσωτερικού διαλόγου από την εικόνα. Ήθελα να ρωτήσω λοιπόν αν αυτή η αίσθηση φαίνεται βάσιμη και αν θεωρητικά μπορούμε να το υποστηρίξουμε κάπως. Κώστα, κοίταξε, αυτό έτσι όπως το περιγράφεις είναι στο πεδίο, μεθοδολογικά μιλώντας πάντοτε, είσαι στο πεδίο, εξακολουθεί να είσαι στο πεδίο της αφήγησης. Εξακολουθεί να είσαι στο πεδίο των αφηγηματικών λειτουργιών. Και έχεις απόλυτο δίκιο, περί αυτού πρόκειται. Τώρα, και η παρατήρηση είναι πάρα πολύ σωστή. Τώρα, όταν η προσέγγιση θέλει να πάει στην κατεύθυνση των διαμεσικών των διακαλλιτεχνικών σπουδών, τα πράγματα αλλάζουν κομμάτι, γιατί εδώ τώρα πια δεν είναι το θέμα ας πούμε, των αφηγηματικών σημάσεων ή των αφηγηματικών διαπλοκών. Εδώ το ζήτημα είναι, για αυτό σου είπα ότι έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον κάποιος θα μπορούσε να συνεχίσει τη γραμμή που ανοίγεις, που χαράζεις. Διότι εδώ τώρα το πράγμα που ενδιαφέρει είναι η διείσδυση ενός άλλου λόγου, ενός άλλου μέσου. Κατάλαβες, δηλαδή όταν ας πούμε οι συγγραφείς, να το θέσω διαφορετικά, όταν οι συγγραφείς αποφασίζουν να φέρουν μέσα στη ρηματική επιφάνεια ή στη ρηματική προφάνεια, αυτό που διαβάζουμε όλοι σε ένα λογοτεχνικό κείμενο, όταν λοιπόν αποφασίζουν να φέρουν μέσα εικόνες, με όποιο τρόπο τις φέρουν, είτε τις φέρουν εμφανώς, όπως ο Καζαντζάκης, είτε τις φέρουν άφανως, όπως όταν διαβάζεις ένα κείμενο που υπάρχει μια εξαιρετική παραδοσιακός πώς θεωρούμενη περιγραφή, που δεν είναι περιγραφή βέβαια, εκεί άφανώς περνάει βέβαια η εικόνα μέσα στο λόγο. Έτσι λοιπόν εδώ τώρα μας ενδιαφέρει γιατί οι επιλογές ενός συγγραφέα τον οδηγούν να φέρει μέσα στο ρηματικό την ένταση της εικόνας. Αυτό είναι το μείζον θέμα. Έτσι, επομένως, αυτό που έθεσες εσύ και το έθεσες πάρα πολύ καλά στο βιβλίο είναι το κομμάτι το αφηγηματικό. Το κομμάτι των αφηγηματικών λειτουργιών κτλ. Ανοίγει ένας δρόμος για μια πολύ πιο για μια εμπεριστατωμένη προσέγγιση του τι γίνεται όταν ένας άλλος λόγος, ένα άλλο μέσο εγκυβωτίζεται, ενοφθαλμίζεται, διοχετεύεται μέσα στο ήδη υπάρχον, προκαλώντας, και αυτό είναι το point τώρα εδώ, προκαλώντας ουσιαστικά την αναστάτωσή του. Δηλαδή το κείμενο που διαβάζουμε, για να το κάνω ακόμα πιο σαφές, το κείμενο που διαβάζουμε, ο καπετάν Μιχάλης, δεν είναι διόλου ευθύγραμμο. Ακόμα και αν έχει αρχή, μέση, τέλος, δεν είναι διόλου ευθύγραμμο. Και δεν είναι διόλου ευθύγραμμο, και ένας λόγος γιατί δεν είναι διόλου ευθύγραμμο είναι γιατί παρεμβαίνουν οι εικόνες. Οι εικόνες δημιουργούν σχάσεις. Οι εικόνες δημιουργούν ρήξη συνοχής αφηγηματικής, ρήξη του ρηματικού. Από εκεί και πέρα αρχίζει η πολύ ενδιαφέρουσα προσέγγιση αφορμής δοθήσεις από την αφηγηματική λειτουργία που εσύ εντοπίζεις μέχρι πού μπορεί να πάει. Γι' αυτό θεωρώ ότι η προσέγγιση σου είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα προσέγγιση για να ανοίξει ένας δρόμος για τον Καζαντζάκη, μιλώ έτσι, για τον Καζαντζάκη, για να ανοίξει ένας δρόμος στην προσέγγιση ακριβώς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Νομίζω ότι έχει εγείρει το ενδιαφέρον πάρα πολλών και υπάρχουν πάρα πολλές ερωτήσεις. Νομίζω όμως ότι σιγά σιγά ίσως να ολοκληρώσουμε τη σημερινή μας εκδήλωση. Δεν ξέρω αν είμαστε όλοι εντάξει.
την οποία όλοι την απολαύσαμε, είμαι βέβαιη γι' αυτό. Ευχαριστούμε θερμά τους ομιλητές μας για τη συμμετοχή τους και όλες και όλους εσάς για την τιμητική παρουσία σας. Σας ευχόμαστε καλό βράδυ και μια καλή νέα ανάγνωση του καπετάν Μιχάλη του Καζαντζάκη. Ωραία. Γιατί θα τη δούμε όλοι με διαφορετικό τρόπο πλέον. Γεια σας, σας χαιρετούμε, να είστε όλοι καλά. Γεια σας. Καλό βράδυ. Καλό σας βράδυ. Καλό σας βράδυ. Καλό βράδυ. Ευχαριστούμε.